Αγαπητοί φίλοι του Φιλοσοφικού Καφενείου Αγρινίου, το οποίο υπενθυμίζω ότι είναι μια πρωτοβουλία της κίνησης πνευματικού ακτιβισμού Φως σε δράση. Καλή σας μέρα. Εύχομαι εδώ στο Αγρίνιο να έχουμε μια καλή φιλοσοφική χρονιά για το έτος 2025-2026. Η σημερινή μας εναρκτήρια συνάντηση γίνεται μετά από μήνες απουσίας μας, καθώς οι δύο τελευταίες συναντήσεις μας του Απριλίου και του Μαΐου δεν κατέστη δυνατόν να πραγματοποιηθούν από μέρους μας για σοβαρούς προσωπικούς λόγους. Βέβαια, η ζεστή φλόγα του Φως σε δράση που έχει ανάψει στην περιοχή μας διατηρείται τόσο από μέρους μας, όσο και από μέρους σας, καθώς το Φως σε δράση μας εμπνέει όχι μόνο να οραματιζόμαστε, αλλά επίσης και μας κινητοποιεί να βάζουμε το λιθαράκι μας, όσο μπορεί ο καθένας, ανάλογα με τις δυνάμεις μας, για έναν κόσμο δίκαιο και ειρηνικό. Έτσι θα κάνω τις απαραίτητες ενημερώσεις για τους προηγούμενους μήνες, ξεκινώντας από τη συμμετοχή μας σαν Φιλοσοφικό Καφενείο Αγρινίου, σε συνεργασία με το Δρομικό Φως της Κίνησης, στο δρόμο της Εκεχηρίας, την Κυριακή 27 Απριλίου 2025, στον κύριο αγώνα των 50 χιλιόμετρων που συνδέει την αρχαία Ήλιδα με την αρχαία Ολυμπία, όπου και τερματίσαμε, περνώντας 15 χωριά. Φέτος, μάλιστα, με βάση τις ανακοινώσεις από τον Δήμο της Ήλιδας και της αρχαίας Ολυμπίας, συμμετείχαν δρομείς από 25 χώρες και ο αγώνας ήταν 50 χιλιόμετρα ημιορεινής διαδρομής, μη αγωνιστικού χαρακτήρα, με δωρεάν συμμετοχή. Στον τόπο που γεννήθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες και κάθε 4 χρόνια οι αρχαίοι Έλληνες ενώνονταν για να τιμήσουν τους θεούς τους. Εκεί λοιπόν, σε αυτόν τον τόπο, η συμπολιτεία της Ολυμπίας διοργανώνει τον δρόμο της Εκεχηρίας, τον δρόμο που συνδέει την αρχαία Ήλιδα και οδηγεί στην αρχαία Ολυμπία, στον τόπο τέλεσης των αγώνων. Το δρόμο που οδηγεί από την Εκεχηρία στην Ειρήνη. Εκεί περπατήσαμε. Στο διάβα τους, οι διαδρομείς, ως κήρυκες της Εκεχηρίας την χάνουν της φιλοξενίας του ξένιου Δία, μέσα από τα χαρούμενα πρόσωπα των ανθρώπων, που από τα βάθη των αιών φτάνει στις μέρες μας, γεφυρώνοντας το αρχαίο με το σύγχρονο. Οι σύγχρονοι κάτοικοι, απόγονοι των αρχαίων ηλίων, υποδέχονται τους δρομείς με δροσερό νερό, με παραδοσιακά προϊόντα, φρούτα, χυμούς, σταφίδες, γεννήματα όλη της ηλιακής γης, τα οποία προσφέρονται απλόχερα στους συμμετέχοντες. Είναι μια υπέροχη διαδρομή που τη συστήνω να την κάνουμε και του χρόνου. Όπως θα δείτε άλλωστε και στο ενημερωτικό φυλάδιο που έχουμε στην είσοδο, μέσα σε άλλα, το φυλάδιο που λέει οι 8 ακτίνες δράσης, η ομάδα Δρομικό Φως της Κίνησης ασχολείται με την ολιστική ζωή, μέσα από την υγεία, τη διατροφή και την άσκηση. Παράλληλα, μέσα στο καλοκαίρι, και ενώ οι κινητοποιήσεις για την περιβαλλοντική κρίση, έναντι της περιβαλλοντικής κρίσης και των βιομηχών έργων άπες στην περιοχή μας συνεχίζονταν, επισκεφτήκαμε μια τοπική οικοκοινότητα στη μακριά Λογκάη Ολοκαρνανίας, με όνομα Γιά Μοχώρη, η οποία ξεκίνησε το 2021 και στοχεύει στη δημιουργία μιας ομάδας ανθρώπων που ζουν και εργάζονται σε αρμονία με τη φύση, ενώ επιχειρεί να εμπλέξει ενεργά νέους, αλλά και άτομα με νεανικό πνεύμα, σε πρωτοβουλίες κοινωνικού ενδιαφέροντος. Στην κίνηση Φως σε δράση, όπως αναφέραμε και στο Φιλοσοφικό Καφενείο του περασμένου Μαρτίου, με θέμα οικολογία και πνευματικότητα, στο θέμα της αντιμετώπισης της περιβαλλοντικής κρίσης, στο Φως σε δράση έχουμε υιοθετήσει τον όρο κοινωνική οικοσοφία. Τι αποτελεί λοιπόν αυτός ο όρος? Τη σύνθεση 2 σχολών σκέψης που προτείνουμε για την αντιμετώπιση της περιβαλλοντικής κρίσης. Της κοινωνικής οικολογίας του ελευθεριακού φιλοσόφου του Μπούκτσιν, το οποίο ρεύμα θεωρεί ότι όλες οι αιτίες των προβλημάτων είναι αποτέλεσμα του υπάρχοντος οικονομικού, κοινωνικού και πολιτικού συστήματος, αλλά και της οικοσοφίας του Άρνε Νες, που λέει ότι όλα τα έμβια όντα έχουν τη δική τους αξία άφε αυτού και ως τέτοια πρέπει να αντιμετωπίζονται. Μία άλλη δράση επίσης, γιατί τα κοινωνικά δυστυχώς και τα πολιτικά γεγονότα συνεχίζονται, τον Σεπτέμβριο το Φως σε δράση, με το πανό της κίνησης, δράση χωρίς φως, ζωή χωρίς οξυγόνο, συμμετείχε σε μια ακόμα πανελλαδική κινητοποίηση για το έγκλημα των τεμπών, που συνέβη στις 28 Φεβρουαρίου του 2023. Και παρουσία μιας ακόμα συλλογικότητας της περιοχής μας, του Ασαλάγητου, αλλά και πλήθος άλλων ανθρώπων, χωρίς φυσικά κομματικές σκοπιμότητες, γίναμε στην πλατεία και στις γειτονιές της πόλης μια φωνή υπενθύμησης κατά της βίας,
της σιωπής και της συγκάλυψης. Στο εγχειρίδιο του πνευματικού ακτιβιστή, το οποίο είναι έξω στην είσοδο για όσους έρχεστε για πρώτη φορά, υπάρχουν καλά διατυπωμένες οι θέσεις, καθώς και οι οργανωμένες και ρεαλιστικές προτάσεις της κίνησης σχετικά με την πολιτική αλλαγή που επιθυμούμε να έρθει. Για να υπάρξει όμως πολιτική αλλαγή, άραγε αρκούν η αγανάκτηση, η επιθυμία να πέσει η κυβέρνηση, να αλλάξουν τα πρόσωπα και οι νόμοι. Εμείς πιστεύουμε πως όχι, γιατί η πολιτική χωρίς πραγματική ηθική και βιωματικές πνευματικές αξίες, δηλαδή χωρίς πνευματικότητα, είναι καταδικασμένη να επαναλαμβάνει τα ίδια λάθη. Αν οι άνθρωποι βαδίζουν χωρίς πυξίδα και αυτογνωσία, αν αυτές οι αρετές δεν καλλιεργούνται από τα ίδια τα άτομα και την κοινωνία, πώς περιμένουμε, φίλοι μας, οι αρετές όπως δικαιοσύνη, ελευθερία, η ισότητα να εφαρμοστούν στην πολιτική μας? Πολλοί βέβαια ασχολούνται να γκρεμίσουν τον παλιό κόσμο, διάφορες ομάδες, αλλά ελάχιστοι ενδιαφέρονται να δημιουργήσουν το νέο, αλλά βιώσιμο και αρμονικό κόσμο. Για το λόγο αυτό, ο κόσμος συνεχίζει να επιλέγει το παλιό και το γνωστό, από το άγνωστο τίποτα, συνεχίζει να επιλέγει το προβληματικό και τους διάφορους σωτήρες που αναπόφευκτα θα έλξουν διάφορους καιροσκόπους. Ο κόσμος όμως δεν αλλάζει με λόγια και υποσχέσεις. Αλλάζει με ζωντανά παραδείγματα. Για το λόγο αυτό, μέσα στις αρχές της φωτεινής δράσης, που θα δείτε και έξω, στα φυλάδια λέμε «Γίνε εσύ η αλλαγή που θέλεις να δεις στον κόσμο». Αρκεί όντως να εφαρμόζουμε την έμπρακτη αρετή στην καθημερινότητά μας. Δεν αρκεί μόνο να το λέμε, πρέπει να το κάνουμε και πράξη. Την κίνηση φως σε δράση δεν την ενδιαφέρει πρωτοκαρθεδρία, η προβολή, αλλά η συνεισφορά στο συλλογικό σχέδιο αλλαγής, απαλλαγμένο από τις γνωστές παθογένειες. Η κίνηση μπορεί να προσφέρει τα εργαλεία στους ενδιαφερόμενους που διαθέτει, σε ανθρώπους αλλά και συλλογικότητες, που όμως θα έχουν την ταπεινότητα να συνεργαστούν μαζί μας, χωρίς προσωπικές μικροφιλοδοξίες και ισότιμα. Τέλος, για όσους ενδιαφέρεστε να συνδράμετε στην κίνηση πιο ενεργά, μπορείτε να ενταχθείτε στη δωρεάν διαδικτυακή ομάδα μελέτης του εγχειριδίου του πνευματικού ακτιβιστή, το συντονισμό της οποίας αναλαμβάνουν έμπειρα μέλη της κίνησης, και να εμβαθύνετε στη φιλοσοφία μας, καθώς και να επισκεφτείτε το site «Φως σε δράση» με λατινικούς χαρακτήρες και 2s.gr στην επιλογή «Στήριξε». Εκεί μπορείτε να δηλώσετε μέλος, να κάνετε δωρεά ή να γίνετε εθελοντές. Περισσότερες λεπτομέρειες φυσικά, αν ενδιαφέρεστε, μπορούμε να πούμε στο τέλος της συνάντησής μας. Και δίνω σήμερα το λόγο στον Κωνσταντίνο Σαμψόν, ο οποίος εκτός από τακτικός φίλος του φιλοσοφικού καφενείου μας, ευγενικά συνδράμει μηνιαία στη διαδικτυακή επικοινωνία της δράσης μας, μέσω των ιστοσελίδων του, και πρότεινε να εισηγηθεί το ενδιαφέρον σημερινό μας θέμα. Σας υπενθυμίζω, για καινούριους φίλους που είστε εδώ, ότι μετά την εισήγησή του ακολουθούν οι τοποθετήσεις μας, οι οποίες καλό θα ήταν να γίνονται όσο πιο σύντομα γίνεται. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα και από μένα. Καλή σεζόν να έχουμε και όλα να πάνε κατευχήν. Εγώ, ως οπαδός της υψηλής τεχνολογίας, θα ξεκινήσω με το τάμπλετ. Έχω όμως και τυπωμένα. Άμα τελειώσει η μπαταρία ή ξέρω εγώ κάτι πάει καλά, να έχουμε την εναλλακτική λύση. Λοιπόν, ο νόμος της έλξης είναι από τα αγαπημένα μου θεματάκια και αν θυμάστε, το είχαμε βάλει και το Απρίλιο ήταν, Μάιο, αλλά δεν μας έκατσε τότε. Είναι από τα αγαπημένα μου θέματα, γιατί όταν άρχισα να μελετάω και πέρα από τα βιβλία το μυστικό και το μυστικό για έφηβους που διάβασα και κάποια άλλα συγγράμματα, βρήκα εξηγήσεις σε πολλά φαινόμενα τα οποία συνέβαιναν στην προσωπική μου ζωή από το παρελθόν και μετέπειτα. Θεωρώ ότι αυτό είναι το γεγονός της εμπειρίας μου στην εταιρεία ΕΛΕΡ, δεν ξέρω αν τη γνωρίζετε, αλλά δεν έχει σημασία, ήταν τα δύο καθοριστικά σημεία τα οποία συνέβαιναν στην αυτοβελτίωσή μου. Λοιπόν, θα μιλήσουμε λίγο για τον νόμο της έλξης. Εμένα με ενδιαφέρουν οι προσωπικές εμπειρίες, δεν με ενδιαφέρουν οι θεωρίες τόσο. Για να στηρίξουν τη θεωρία. Θα σας διαβάσω ορισμένα πραγματάκια και μετά θα προχωρήσουμε στις εμπειρίες. Λοιπόν, ας δούμε τι λέει για τον νόμο της έλξης η Wikipedia. Η Wikipedia λέει τα εξής.
Στο πνευματικό κίνημα της νέας εποχής, νόμος της έλξης ονομάζεται η πεποίθηση ότι θετικές ή αρνητικές σκέψεις φέρνουν θετικές ή αρνητικές εμπειρίες στη ζωή ενός ατόμου. Η πεποίθηση βασίζεται στις ιδέες ότι οι άνθρωποι και οι σκέψεις τους αποτελούνται από καθαρή ενέργεια και ότι υπάρχει μια διαδικασία παρόμοιας ενέργειας που προσελκύει παρόμοια ενέργεια, μέσω της οποίας ένα άτομο μπορεί να βελτιώσει την υγεία, τον πλούτο και τις προσωπικές του σχέσεις. Ωστόσο, δεν υπάρχουν εμπειρικά επιστημονικά στοιχεία που να υποστηρίζουν τον νόμο της έλξης και θεωρείται ευρέως ως ψευδοεπιστήμη. Καλά, εδώ εγώ προσωπικά, τα προσωπικά μου εμπειρίες είναι εντελώς συμβατές με αυτό που είπε παραπάνω. Οι υποστηρικτές γενικά συνδυάζουν τεχνικές γνωστικής αναπλαισίωσης με επιβεβαιώσεις και δημιουργική απεικόνηση για να αντικαταστήσουν τις περιοριστικές ή αυτοκαταστροφικές αρνητικές σκέψεις με πιο ενδυναμωμένες προσαρμοστικές θετικές σκέψεις. Βασικό συστακτικό της φιλοσοφίας είναι η ιδέα ότι για να αλλάξει κανείς αποτελεσματικά τα αρνητικά πρότυπα σκέψης του, πρέπει επίσης να αισθανθεί μέσω δημιουργικής οπτικοποίησης ότι οι επιθυμητές αλλαγές έχουν ήδη συμβεί. Αυτός ο συνδυασμός θετικής σκέψης και θετικού συναισθήματος πιστεύετε ότι επιτρέπει σε κάποιον να προσδοκίσει θετικές εμπειρίες και ευκαιρίες. Συμφωνώ. Οι υποστηρικτές του νόμου της έλξης αναφέρονται σε επιστημονικές θεωρίες και τις χρησιμοποιούν ως επιχειρήματα υπέρ αυτού. Ωστόσο, δεν έχει αποδεδειγμένη επιστημονική βάση. Η έννοια της νέας σκέψης του νόμου της έλξης έχει τη ρίζες σε ιδέες που προέρχονται από διάφορες φιλοσοφικές και θρησκευτικές παραδόσεις. Συγκεκριμένα έχει εμπνευστεί από τον ερμητισμό, συγκεκριμένα ιδέα από την Αγία Γραφή και τον Ινδουισμό. Καλά, εδώ εγώ θα μπορούσα να το συσχετίσω σε θρησκευτικό επίπεδο με την προσευχή. Με τη δύναμη της προσευχής. Για μένα είναι το ίδιο. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Λοιπόν, η τεχνητή νοημοσύνη τώρα τι μας λέει. Η τεχνητή νοημοσύνη λέει το εξής. Ο νόμος της έλξης είναι μια δημοφιλής ιδέα που συνδέεται με τη θετική σκέψη, την αυτοβελτίωση και τη μεταφυσική. Η βασική αρχή του είναι ότι οι σκέψεις και τα συναισθήματα που καλλιεργεί ένας άνθρωπος έλκουν αντίστοιχες εμπειρίες και καταστάσεις στη ζωή του. Δηλαδή, θετικές σκέψεις, θετικά γεγονότα. Αρνητικές σκέψεις, αρνητικά γεγονότα. Καλά, λέει εδώ ότι έγινε ωστόσο από το βιβλίο, δεν μας ενδιαφέρει. Κεντρικές ιδέες. Η φαντασία και η νοηρή απεικόνηση βοηθούν να υλοποιηθούν οι στόχοι. Η ευγνωμοσύνη αυξάνει τη θετική ενέργεια και ανοίγει το δρόμο για περισσότερα καλά στη ζωή. Οι πεποιθήσεις καθορίζουν τα αποτελέσματα, άρα αν αλλάξει τη σκέψη σου, αλλάζει την πραγματικότητά σου. Συμφωνούμε. Τώρα, κάνει και μια κριτική, λέει πολλοί το βλέπουν ως ψυχολογικό εργαλείο. Η θετική σκέψη βελτιώνει τη διάθεση, αυξάνει την αυτοπεποίθηση και κάνει τον άνθρωπο πιο ανοιχτό σε ευκαιρίες. Άλλοι το κρίνουν ως ψευδοεπιστήμη, γιατί δεν υπάρχουν επιστημονικές αποδείξεις ότι οι σκέψεις από μόνες τους έχουν μαγνητική δύναμη να προσελκύσουν γεγονότα. Τέλος πάντων, αυτό διαψεύδεται με ένα πείραμα που έχω βρει. Δεν ξέρω αν προλάβουμε να το πούμε. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε τι λέει ένας ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής. Το βρήκα πιο συμπαθητικό και κράτησα αυτό. Τι είναι ο νόμος της έλξης. Ο νόμος της έλξης λέει το εξής. Όταν επιθυμείς κάτι με όλη σου την καρδιά, τότε αυτό έρχεται σε σένα χωρίς κόπο. Προσέξτε όμως την επόμενη παράγραφο. Στην πραγματικότητα είναι σαν αυτό που επιθυμείς να έρχεται σε σένα, γιατί τις περισσότερες φορές είναι μέσα από δικές σου κινήσεις που θα έρθει. Απλά επειδή αυτές οι κινήσεις θα είναι χωρίς αίσθηση κόπου και αγώνα, επειδή θα είναι αβίαστες και πολλές φορές όχι συνειδητές, πρακτικά θα φαίνεται σαν αυτό που επιθυμείς να έρχεται σε σένα. Πολύ ωραίο αυτό. Καθοριστικό για μένα. Ωστόσο, καθόλου δεν αποκλείεται να έρθει κάτι καλό σε σένα κυριολεκτικά, με την έννοια ότι αρκεί μερικές φορές να μην το εμποδίζεις, να μην το σαμποτάρεις, όπως κάνεις πολλές φορές χωρίς να το συνειδητοποιείς, και αυτό θα έρθει σε σένα. Για να δούμε και δύο πραγματάκια ακόμα. Ο νόμος της έλξης χρειάζεται κάποιες προϋποθέσεις για να λειτουργήσει. Ένα, να ξέρεις και να καθορίσεις με ακρίβεια τι είναι αυτό που επιθυμείς. Σωστό αυτό. Δεν αρκεί να πεις θέλω ένα σύντροφο στη ζωή μου, αλλά να καθορίσεις με λεπτομέρειες τα ψυχικά και σωματικά χαρακτηριστικά που επιθυμείς να έχει, καθώς και πώς θέλεις να είναι οι σχέσεις σας. Δεν φτάνει να πεις θέλω περισσότερα χρήματα. Χρειάζεται να προσδιορίσεις πόσα χρήματα θέλεις, σε πόσο χρονικό διάστημα, με πόσες ώρες εργασίας από μέρος σου κλπ. Αυτό είναι κάτι που το διαπραγματεύονται και ο εκατομμυρίουχος στη στιγμή, αν το έχει διαβάσει κανείς. Να έχεις συχνά στο μυαλό σου αυτό που θέλεις και όχι αυτό που δεν θέλεις. Ναι, εδώ παίζει πάλι αυτό. Συνήθως, όταν επιθυμούμε κάτι, εστιάζουμε την προσοχή μας στην κατάσταση που είμαστε τώρα και την οποία δεν θέλουμε και όχι στο σημείο που θέλουμε να φτάσουμε.
Αυτό παράγει αρνητική συναισθηματική κατάσταση που δεν έλκει καλά, αλλά κακά πράγματα προς εμάς. Για παράδειγμα, έχουμε στο μυαλό στο ότι είμαστε μόνοι και όχι πώς θα ήμασταν αν είχαμε ένα ταιριαστό σύντροφο. Σκεφτόμαστε τα χρέη μας, τη φτώχεια μας και τα αγαθά που μας λείπουν και όχι πώς θα ήμασταν αν είχαμε περισσότερα χρήματα. Βοηθάει λοιπόν πολύ το να έχουμε συχνά στο μυαλό μας την κατάσταση που θέλουμε να φτάσουμε, να φανταζόμαστε συχνά ότι τη βιώνουμε ήδη και ταυτόχρονα να νιώθουμε τα συναισθήματα που προκαλούνται από αυτή τη φαντασίωση. Να φύγουν από μέσα σου λόγοι για τους οποίους πιθανόν φοβάσαι αυτό που θέλεις. Πολλές φορές θέλουμε κάτι, αλλά το φοβόμαστε κιόλας. Αυτός ο φόβος πρέπει να εκλείψει για να λειτουργήσει ο νόμος της λέξης. Για παράδειγμα, ίσως να θέλεις πολύ έναν άνθρωπο που να είναι τέλειο τέρι για σένα. Ταυτόχρονα όμως υποσυνείδητα συνήθως είναι πιθανό να φοβάσαι να το βρεις, γιατί σε αυτή την περίοδο θα τον αγαπείς πολύ, θα δεηθείς μαζί του και αν ποτέ σε αφήσει θα πληγωθείς βαθιά. Κατανοητό. Αν φοβάσαι κάτι που θέλεις, άθελά σου θα σαμποτάρεις τον εαυτό σου από το να αποκτήσεις. Μετά λέει να έχεις σιγουριά ότι μπορείς να αποκτήσεις και αξίζεις αυτό που θέλεις. Αν έχεις αμφιβολίες για τον εαυτό σου ότι αξίζεις και ότι μπορείς να αποκτήσεις αυτό που θέλεις, το πιθανότερο είναι να μην προσπαθήσεις καν ή να προσπαθήσεις με μισή καρδιά για να το αποκτήσεις ή να το κάνεις με αίσθηση μεγάλου κόπου και αγώνα. Να εκφράσεις την ευγνωμοσύνη σου για αυτά που ήδη έχεις αντί να παραπονείσαι για αυτά που σου λείπουν. Να δίνεις σημασία στα εφόδια σου αντί στα εμπόδια που στέκονται στον δρόμο σου. Αν παραπονείσαι για τα λίγα που σου λείπουν αντί να ευχαριστείς για τα τόσα σημαντικά που έχεις, υγεία, σωματική υγεία, βασικά υλικά, αδαγά, φίλους, η μίζερη ψυχική σου κατάσταση όχι μόνο δεν έρχει, αλλά αποθεί τα καλά από σένα. Επίσης, αν εστιάσεις την προσοχή σου στα εμπόδια αντί για τα εφόδια που διαθέτεις, θα αποκαρδιωθείς και δεν θα έχεις καν ή θα έχεις χιλιαρή διάθεση να κάνεις ό,τι χρειάζεται για αυτό που επιθυμείς. Τέλος πάντων, τώρα δεν ξέρω αν αυτά ήταν λίγο μαζεμένα. Αυτό που λέει εν ολίγης είναι το εξής, ότι... Τι λέει ο νόμος της έλξης? Λέει το εξής, ότι σκέφτομαι θέλω κάτι, έτσι. Σκέφτομαι ότι το έχω. Το πρώτο βασικό είναι να σκέφτομαι ότι το έχω, σε ενιστότα χρόνο. Μην ξεχνάμε ότι στο σύμπαν δεν υπάρχει παρόν και μέλλον, υπάρχει ένα, είναι ενιαίος ο χρόνος. Να το σκέφτομαι εικονικά με το μυαλό, αλλά και συναισθηματικά με την καρδιά ότι το έχω. Να το οπτικοποιήσω και να το αισθανθώ κιόλας. Και το βασικό, το συνήθις λάθος που κάνουν όλοι είναι το εξής. Λέει, παράδειγμα, δεν θέλω να αρρωστήσω. Λάθος. Είμαι υγιής. Αν πεις δεν θέλω να αρρωστήσω, αρρώστησες. Δεν θέλω να κολλήσω κορονοϊό, κόλλησες. Είμαι υγιής, όχι θέλω να είμαι. Είμαι υγιής. Αυτά είναι πράγματα που πηγαίνουν και από τις εμπειρίες τις προσωπικές μου. Να αναφέρω τώρα κάποιες εμπειρίες. Θα ξεκινήσω με ένα ανέκδοτο. Λοιπόν, ήταν ένας πολύ πιστός χριστιανός, τηρούσε τις 10 εντολές, πήγαινε στην εκκλησία, τέλος πάντων, και κάποια στιγμή αποφάσισε να πάει ένα ταξίδι με πλοίο. Πάει λοιπόν, παίρνει το εισιτήριο, μπαίνει στο πλοίο, πάει στο ταξίδι, πέφτει απάνω σε μια θαλασσοταραχή, πνίγεται το πλοίο, πέφτει και αυτό στη θάλασσα. Κάποιοι ναυαγοί πήραν κάποιες βάρκες και άρχισαν εκεί πέρα να περισυλλέγουν τους υπόλοιπους που βρήκαν. Τότε χρειάζεται γέλια. Λοιπόν, πάνε στο ναυαγό, λέει, έλα γρήγορα, ανέβα στη βάρκα να σε πάρουμε να φύγουμε. Όχι, θα με σώσει ο Θεός. Φύγετε. Πάει δεύτερη βάρκα. Φύγετε, θα με σώσει ο Θεός. Πάει τρίτη βάρκα. Φύγετε, θα με σώσει ο Θεός. Βέβαια δεν τον έσωσε κανένας Θεός όπως τον νόμιζε αυτός. Στον πάτο της θάλασσας, πάει στον Άγιο Πέτρο. Άγιε Πέτρο, μου λέει, εγώ που ήμουν τόσο πιστός χριστιανός, γιατί δεν με έσωσες και μ' άφησες να πνιγώ? Λέει, εκτός από πιστός χριστιανός, είσαι και βλάκας. Σου έστειλα 3 βάρκες και τις έδιωξες και τις 3. Πού θέλω να... Γιατί το είπα αυτό τώρα? Γιατί όταν λέμε ότι θέλουμε να πετύχουμε κάτι, το πώς θα το πετύχουμε, μερικές φορές θα το πετυχαίνουμε με τρόπους απίστευτους, έτσι. Όχι κατέβει ένα χέρι από πάνω. Εντάξει. Ναι, όχι, δεν είναι θέμα ελεύθερη. Είναι οι τρόποι, είναι με ανθρώπινο τρόπο. Οι τρόποι παροχής βοήθειας είναι με ανθρώπινο τρόπο. Όχι. Ναι, για να το πετύχει θα γίνει με ανθρώπινο τρόπο. Δεν θα βγει από πάνω το χέρι του Θεού να μας σηκώσει από τη θάλασσα, να μας πάει στη στεριά. Κατανοητό, έτσι. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα πω τώρα μερικά περιστατικά. Θα ξεκινήσουμε ένα έτσι ευχάριστο και μετά θα πάω σε ένα πιο σοβαρό. Για τους παλιούς ξέρουν ότι πριν από πολλά χρόνια οι περισσότερες οικογένειες τότε στο Αγρινίο πηγαίναν
στα πέριξ του αγριού και βάζανε καπνά. Το ξέρετε υποθέτω, έτσι. Και όταν ερχόμασταν στην πόλη, ερχόμασταν με... Γιατί μας το τρικούν. Ναι, γιατί έχει να κάνει. Εν πάση περιπτώσει, πηγαίναμε κι εμείς, το δικό μας το αγροτημάχιο ήταν εκεί που είναι το νοσοκομείο απέναντι. Λοιπόν, στην τελευταία τάξη του γυμνασίου, λυκείου τέλος πάντων, είχα μείνει μεταξιοταστείο στα μαθηματικά. Παράξενο γι' αυτό. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, για να ξαναδώσω εξετάσεις, είπαμε να πάω φροντιστήριο. Okay. Εγώ εντωμεταξύ και η μεγάλη μου αδερφή, τα φροντιστήρια, τα μοναδικά που πηγαίναμε ήταν των Αφών Παπακαμένου. Οπότε πάω λοιπόν στη στάση να πάω στο φροντιστήριο. Σε μια φάση έρχεται μια τύπισσα, τέλος πάντων μια πολύ ωραία κοπέλα, προς το συνομήλικε. Λέει, τι ώρα είναι, λέω 9 παρά 10, τυχαία αυτά, έτσι. Λέει, τι ώρα περνάει αστική, νομίζω λέει 9 και 5, ωραία, εντάξει. Έκατσε εκεί, εντάξει. Εγώ την κοίταζα βέβαια, 18 χρονών τώρα, ωραία κοπέλα, στη στάση μόνη. Εντάξει, υπήρχε μια έλξη. Νόμος της έλξης, θα δείτε πώς λειτουργήσε. Θα δείτε πώς λειτουργήσε, αυτό λέω αυτό, γιατί θα δείτε πώς λειτουργήσε. Εν πάση περιπτώσει, εντάξει, ήταν μια ωραία κοπέλα που πολύ θα μ' άρεσε να την είχα φίλη. Λοιπόν, ήρθε αυτή και πήγε αυτή, δεν θυμάμαι, μπροστινή πόρτα εγώ, χαθήκαν τα έχνη της. Οκ, πάω εγώ στο Παπακαμένο, στην πλατεία Ξερομέρου, για όσους δεν το ξέρουν. Πάω πάνω, χτυπάω την πόρτα, ήταν ο συγχωρημένος ο Παύλος, λέει, περιμένει λίγο στο γραφείο, λέει, μόλις κάνω διάλειμμα θα μιλήσουμε. Περιμένω στο γραφείο, σε κάποια φάση έρχεται ένας άλλος συμμαθητής, από άλλη τάξη, έχει σημασία αυτό που λέω. Και όχι φίλος, όχι κολλητός. Απλά ήταν ένας συμμαθητής, φασικά τον ήξερα ότι ήταν σε μια άλλη τάξη. Ήταν στο 1 νομίζω, εγώ ήμουν στο 3. Τι έγινε, λέει, περιμένω, λέω, να βγει ο Παύλος στο διάλειμμα να μιλήσουμε. Καθόμαστε λίγο. Μου λέει σε μια φάση, μου λέει δεν πάμε σε ένα άλλο φροντιστήριο. Τι άλλο λέγω, ρε φίλε, εγώ μοιάζω στον Παπακαμένο. Μωρέ, πάμε, λέει, στο Ζάχαρη. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Τι είναι να σου πω, λέω, ρε. Μωρέ, πάμε, λέει, άστο τον Παπακαμένο, περιμένουμε τώρα εδώ πέρα. Πάμε, λέω. Πάμε λοιπόν στο Ζάχαρη. Πού ήταν ο Ζάχαρης, κάπου εκεί παρακάτω τέλος πάντων. Δεν θυμάμαι και το όνομά του ανθρώπου, ας πούμε. Πάμε εκεί, χτυπάμε. Ελάτε, παιδιά, περάστε, λέει, μέσα στην αίθουσα και καθίστε πίσω στο τέλος. Αυτός μας είπε, περιμένω στο γραφείο, αυτός μας είπε, περάστε στην αίθουσα. Πάω κι εγώ στο αυτό, κάθομαι εκεί, κοιτάω μπροστά μου η κοπέλα αυτή που ήταν προηγουμένως. Γιατί λειτουργήσε ο νόμος της έλξης τώρα, θα μου πείτε. Γιατί. Να σου κάνουν ιδιαίτερα, άρχισε ιδιαίτερα. Γιατί έχει πολλά Όχι, το λέμε έτσι χαριτολογώντας για να ευθυμίσουμε και λίγο. Λοιπόν, γιατί εγώ πήγαινα στο Παπακαμένο. Άλλη πόρτα δεν ήξερα. Το συγκεκριμένο άτομο που με παρότρινε να πάω στο Ζάχαρη δεν ήταν κολλητός. Δεν ήταν, πώς λέμε, έρχεται ο κολλητός. Αν μου πάμε για το χαβαλέ. Δεν πήγε ο άνθρωπος, απλά ήξερε ότι είναι μαθητής στο Γ1. Δεν υπήρχε περίπτωση να τον ακολουθήσω σε κάποια. Άρα δημιουργήθηκαν. Η έλξη δημιούργησε τις προϋποθέσεις, εφόσον ήταν δηλαδή και ενδυνάμει να συμβούν. Γιατί άμα δεν ήταν ενδυνάμει, αν η κοπέλα πήγαινε στο αστακό, δεν υπήρχε περίπτωση και συνέβησε αυτό το πράγμα. Εγώ, όταν αργότερα έμαθα, γιατί τότε δεν ήξερα για νόμος της έλξης πώς λειτουργεί, λέω έτσι λειτουργήσε. Λοιπόν, τώρα θα σας πω άλλο ένα όμως θέμα, που είναι πάρα πολύ σοβαρό και πιθανώς τώρα ίσως αν το δουν το δεν έρχεται να βοηθηθούν και κάποιοι άλλοι άνθρωποι, γιατί έχει να κάνει με σοβαρό πρόβλημα. Λοιπόν, με την έλευση του κορονοϊού το 2000, πότε ήταν 21, εγώ υπέστην στην οικογένεια 2 ιατρικά προβλήματα. Να μην το αναφέρουμε τι ήταν τα προβλήματα, αυτό που έχει σημασία να αναφέρουμε ήταν ότι δημιουργήσαν οικονομικό κράχ, ξέμενα από καύσιμα. Γιατί τα χάλασα για τα ταξίδια, για τα νοσοκομεία, για όλα αυτά τα σχετικά. Φυσικά είχα, όπως όλοι μας, είχα και εγώ τα δάνεια στις τράπεζες. Τα άρχισα να παίρνω τηλέφωνο, εγώ τους έλεγα ότι θα και λοιπά. Πέρασε πολύς καιρός. Ένα απόγευμα μου φέρνει ένα χαρτί, μια γνωστή μου δικαστικό συμμετής, λέει, πώς το λένε το πρώτο, που στέλνω, καταγγελία σύμβασης. Μάλλον λέω τώρα, και στον φύσαμε. Φάγαμε που φάγαμε από τις αρρώστιες και από την αφραγία, τώρα θα έχουμε πρόβλημα και με το σπίτι. Εν πάση περιπτώσει, οπότε λέω, σε αυτή την περίπτωση έχω μια άλλη φιλοσοφία,
η οποία είναι και αυτή πάλι μέσα στον νόμο της Σέρβης. Και υπάρχει κι άλλο ένα που το ξέρουμε στην αεροπορία αυτό. Όταν, ας πούμε, το αεροπλάνο είναι ακυβέρνητο, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα να το κυβερνήσεις, το αφήνεις εντελώς τα πηδάλια. Και αυτό θα επανέλθει μόνο του. Αρκεί να μην είσαι πολύ χαμηλά, ας πούμε. Λοιπόν, αυτό είναι πραγματικά. Όταν περνάς πάνω από θάλασσα, τι κάνεις? Με το αεροπλάνο να πέφτει. Τα αφήνεις. Όχι, όχι όταν είναι εκυπάδωση, όταν είναι ακυβέρνητο. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες καταστάσεις που μπορεί να μπει το αεροπλάνο που δεν μπορείς να το χειριστείς. Κάνει ό,τι θέλει αυτό. Το αφήνεις εντελώς ακυβέρνητο και αυτό επανέρχεται μετά από λίγο σε κατάσταση ηρεμίας. Το κάνουν σε όλα τα αεροπλάνα. Όχι, το λέω από την αεροπορική. Τώρα, Τώρα, κοίταξε. Άμα καούν οι κινητήρες τώρα και οι 4. Τι είπε ο Πόντιος, λέει, πλάκα λέει να καεί και ο τέταρτος κινητήρας και να μείνουμε στον αέρα. Λοιπόν, γεια σας. Οπότε λοιπόν μείναμε στο πώς θα λυθεί το πρόβλημα. Λοιπόν, κάνω ένα flashback τώρα να δείτε πώς λύθηκε το πρόβλημα. Όταν ξεκίνησα, πάλι θα έρθουμε στα αεροπορικά, όταν ξεκίνησα το 1987 να ασχολούμαι με τον αεροπορικό αθλητισμό, ναι, είναι πολύ σημαντικό να το πούμε, θα επιταχύνω. Ξεκινήσαμε με την ομάδα που είχαμε τότε να κάνουμε αετό βουνό, αν το γνωρίζει κάποιος, που πηγαίνουμε από το βουνό και είναι ένα τριγωνικό πανί και φεύγουμε στο κενό. Εγώ έπαθα ένα ατύχημα στην εκπαίδευση και πήγα στο νοσοκομείο. Εντάξει, μου είχε βγει ο ώμος. Στο νοσοκομείο λοιπόν ήταν προφανώς και άλλοι ασθενείς. Σε κάποια φάση λέει μια τύπισσα στη μητέρα μου, λέει: αφήνει τα παιδιά, λέει, ασχολούνται με επικίνδυνα πράγματα και χτυπάνε και εκείνο και τ' άλλο, ξέρω εγώ τι έκανε αυτό. Τη βρίσκω εγώ μετά, τη λέω: με συγχωρείτε, τι κάθεσαι και λες στη μητέρα μας, τι σε πήραξε εσένα, ας πούμε, εγώ χτύπησα. Τη έβαλα την κατσάδα, ας πούμε. Λοιπόν, άκου να δεις τι γίνεται τώρα. Όταν μετακινηθήκαμε στην εταιρεία που είχαμε μέχρι πρώτη στη Δακλή, όλος παραδόξως κατά διαστήματα έβλεπα αυτή την τύπισσα στον δρόμο. Και με χαιρετούσε, μου λέει: καλημέρα, λέει. Μιλάμε να γίνονταν 5-6 φορές το χρόνο. Καλημέρα. Γεια σας. Πριν από κάποια χρόνια τη βλέπω, κράταγε 2 σκυλιά. Τώρα κράταγε 2 σκυλιά, δεν έπαιζε μια καλημέρα. 2 τα σκυλιά, λέω. Ναι, 2, λέει, τα βρήκα, λέει, σε ένα χωράφι, λέει, τα μάζεψα εκεί, τα τέσσερα, τα έκανα, τα εμβολίασα. Πώς το εμβολίασα, έφερε στο τέτοιο τον εμβολιασμό. Λέω και εγώ εμβολιάστηκα. Εμβολιάστηκε, βλακεία, λέει, έκανας. Δεν πειράζει, τι να κάνουμε τώρα, αφού εμβολιάσαι. Άσε, λέει, θα σου βρω εγώ λύση, θα σου βρω. Τέλος πάντων, δεν έχει να κάνει αυτό με ο εμβολιασμός. Δεν ήξερα πώς τη λένε το μεταξύ, ούτε ρώτησα και τότε. Λέει, δώσε το τηλέφωνο, λέει, να σου στείλω στο Viber κάποια στοιχεία. Μου στέλνει λοιπόν κάποια στιγμή μετά από μέρες ένα γενικό όνομα, μου στέλνει στο Viber ένα άρθρο. Είχε κάποιον YouTuber ο οποίος έλεγε διάφορα πράγματα, τα οποία έλεγε για εμβόλια και για. Τέλος πάντων, διάφορα. Δεν ξέρω, εμένα μ' άρεσε, ας πούμε, έτσι όπως τα έλεγε και άρχισα να το παρακολουθώ. Σε μία από τις YouTube εκπομπές αναφέρει ένα θέμα για ένα νομικό τρόπο που μπορείς να γλιτώσεις τον πληστηριασμό, ας πούμε, όταν έχεις δάνεια. Το είδα εγώ, το πρόσεξα, πήλησα, έκανα έρευνα, το ψάξα, ρώτησα και ένα νομικό φίλο, λέει, εντάξει, λέει, ισχύει, λέει, αυτό. Δηλαδή, ισχύει ο νομικός τρόπος εννοώ. Εν πάση περιπτώσει, εγώ με τις τράπεζες τις δύο που είχα δοσοληψίες, έκανα αυτή τη διαδικασία, οπότε σε μια φάση μου στέλνει μια τράπεζα ένα μήνυμα, λέει, κοίταξε, λέει, θα το κάνουμε σε 400 δόσεις, θα δίνεις τόσα το μήνα κλπ. Και όλα καλά και όλα ωραία. Εν ολίγης, δηλαδή, μέσα από αυτή τη διαδικασία, έλυσα το πρόβλημα. Δεν έκανα διακανονισμό. Στην ουσία τώρα αυτοί το έχουν εξελίξει αυτό το θέμα και φτάνει σχετικά στη διαγραφή του δανείου, γιατί ούτως ή άλλως παράνομο είναι. Το ξέρετε αυτό. Το λέω τώρα. Όχι. Το είπα αυτό το παράδειγμα, γιατί είπα προηγουμένως και το άλλο το ανέκδοτο. Ότι οι λύσεις που θα έρθουν με τρόπο ανθρώπινο. Έτσι. Ναι. Όχι. Δεν έκανα εγώ προσπάθεια. Καμία. Ήρθε μέσα από τρίτο άτομο. Ναι, αλλά όμως προσπάθεια μέσα στο YouTube. Επειδή δεν θα προλάβουμε τις ναι, εννοείται. Έχει πολλές εμπειρίες εδώ ο Κώστας και θα εννοείται, ας πούμε. Πρέπει να κάνουμε πιο γρήγορα. Εννοείται. Λοιπόν, θα ήθελα να σταθώ σε αυτές τις δύο. Αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε επί των δύο εμπειριών, ευχαρίστως να σας πω. Η γυναίκα ήταν αυτή που έκανε παρατήρηση στη μάνα. Ναι, αυτό. Δεν το είπα αυτό. Ναι,
Αυτό είπα, ναι. Ναι, και την κατσάδιασα. Υπήρξε μια παρεξήγηση, ήρθαν έτσι τα πράγματα. Και την κατσάδιασα. Να βοηθηθείς από αυτό. Ναι, εντωμεταξύ όταν τη βρήκα πριν από λίγο, δεν λέω θυμάσαι, λέω που με ξέρεις. Ναι, δεν είσαι που έχεις την επιχείρηση εδώ στην Τακλή. Ναι, λέω. Αυτό θυμάσαι, δεν θυμάσαι τίποτα άλλο. Όχι, δεν θυμόταν το περιστατικό. Απλά προφανώς πέρναγε από το μαγαζί απ' έξω, με έβλεπε εμένα μέσα, λέει οικείο πρόσωπο. Καλό παιδί. Όχι, έχουμε κι άλλες, αλλά θα τις πούμε μετά. Μην ακούσουμε και κανέναν άλλο. Τι να πω κι άλλες. Μπορείς να τις πεις σύντομα. Πώς το σύντομα, να το πω και σαν ιστοριούλα έτσι να έχει. Γιατί είναι παρά 20. Θα πρέπει να μπορεί Μία εμπειρία ακόμα. Δευτερολογία. Λοιπόν, μισό λεπτό. Να πω άλλη μία εμπειρία. Όταν ήρθε η ώρα λοιπόν. Εν τω μεταξύ την κοπέλα που είπα πριν που με τη στάση την είχα βρει και στην Αθήνα πάλι τυχαία. Στην πανεπιστήμια. Τυχαία. Και τυχαία πάλι μέναμε ψιλοκοντά. Και τυχαία πέρναγα από εκεί και βρισκόμασταν πολύ τυχαία. Λοιπόν, εκείνη την εποχή λοιπόν που ήταν να πάω στην Αθήνα για να κάνω σπουδές εκεί που πήγα στα κομπιούτερ, έπρεπε να βρω και μια δουλειά. Έτσι, δεν ήμουν ο πατέρας μου, ο άνθρωπος μου βοηθούσε όσο ήθελα, έπρεπε να βρω και μια δουλειά. Και ξέφτηκα εγώ από κοινός, λέω, επειδή ήμουν και λίγο ισοστρεφής, λέω να βρω καμιά δουλειά, λέω, που να έχει επαφή με κόσμο. Να μπορώ έτσι να εξελίξω και τη. Πήγα σε κάποιες δουλειές πλασιέ βιβλίων, ήταν τότε στη μόδα. Ήταν στη μόδα τότε, δεν μου έκατσε και πολύ. Σε μια φάση λοιπόν που ήμουνα στο Αγρίνιο και κατέβαινα το πάρκο, με ένα άλλο, δεν θυμάμαι, ένα άτομο από την οικογένεια ήτανε, έρχονταν μια πρώτη ξαδέρφη μου ανάποδα, χαρακτηριζόμενη με ένα ψηλόγυμνο τύπο. Λέω, τι γίνεται. Λέει, είναι ο ραμονιστικός μου. Βουνιάστηκε, λέω, ναι, λέει. Μπράβο, λέω, να ζήσετε να ευτυχίσετε, λέω, λέει, να βρεθούμε να τα πούμε από κοντά ο τύπος. Να βρεθούμε, να πούμε. Βρεθήκαμε κάποια στιγμή, λοιπόν. Εγώ εντωμεταξύ σκεφτόμουν, λέω, τι δουλειά να κάνω, να πάω για γκαρσόν. Να πάω για γκαρσόν, λέω, καλή δουλειά είναι, θα έχω και επαφή με κόσμο. Βρισκόμασταν με τον τύπο, με ρώτησε ο άνθρωπος τι κάνεις, που είσαι, που βρίσκεσαι, τι κάνεις. Λέω, στην Αθήνα θέλω να πάω, λέω, και ψάχνω να βρω καμιά δουλειά, ρε παιδί μου, λέω. Θα προτιμούσα καμιά δουλειά γκαρσόν, έτσι να μπορώ να έχω αλληλεπίδραση με τον κόσμο. Εδώ είμαι. Τι έγινε. Λέει, έχω δύο περιπτώσεις. Έχω ένα μπάρπα, λέει, που έχει καφετέρια στο Νέο Ηράκλειο και έχω και ένα μπάρπα που έχει, πώς το λέγαμε τότε, στην πολυκατοικία, στην Πανεπιστημίου. Ναι, που εξυπηρετώ στην πολυκατοικία. Πανεπιστημίου 57 και Μπενάκι, έχει σημασία. Σκέφτομαι εγώ, λέω, πού να πάω, λέω τώρα, τι να κάνω. Λέω, δεν πάω σε αυτόν που είναι και στο κέντρο, α πούμε, θα είναι κοντά και στη σχολή. Πήγα εκεί και όντως εκεί έκατσα 2 χρόνια που να βγάλω τη σχολή. Πού ήταν η σχολή? 100 μέτρα παραπάνω. 100 μέτρα παραπάνω. Δηλαδή η Μπενάκι ήταν. Στην Μπενάκι ήταν στο πέρναγα δηλαδή την Ακαδημίας και ήταν ακριβώς. Πιο κοντά και πιο νόμο της έτσι. Άρα λοιπόν εγώ και βρήκα δουλειά κοντά στη σχολή και βρήκα δουλειά με κοινωνική έτσι, αλληλεπίδραση για να μπορέσω να εξελίξω αυτό. Όταν αργότερα έμαθα για τον νόμο στη λέξη, όταν λέμε αργότερα και βασικά το βιβλίο μου το έστειλε η αδερφή μου εδώ, η Βάσο. Το μυστικό. Αν και για μένα το μυστικό δεν παίζει σαν μυστικό, σαν τίτλος. Μετά άρχισα να καταλαβαίνω ότι όλα αυτά τα φαινόμενα εξηγούνταν με αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, τώρα μην πω κι άλλος, να πει και κανένας άλλος. Που αν υπάρχουν ερωτήσεις, ευχαρίστως. Αν μας πεις ότι και στο ισόγειο της πολυκατοικίας ήταν η κοπέλα. Όχι στο ισόγειο. Στο ισόγειο δεν ήταν, αλλά ήταν κοντά όμως. Ήταν κοντά. Για μένα, για τα δεδομένα της εκείνης της εποχής της δικής μου ήταν πολύ κοντά, δηλαδή βρισκόμασταν πολύ συχνά. Αλλά μείναμε στο φιλικό, δεν... Ναι, υπάρχει και αυτό, παίζει και αυτό σε άλλο story, παίζει με άλλο τρόπο. Λοιπόν, παιδιά, αν θέλετε επί των ιστοριών να έχετε καμία αντίρρηση, κάτι να επεξηγήσουμε, εγώ αυτές ήταν πολύ βασικές. Ερωτήσεις πάνω στο θέμα μας και μετά μπορείτε να πάρετε το λόγο. Ναι. Αλλά να ακούσω και για μια άλλη εμπειρία από κανέναν άλλον, έτσι, μην λέω εγώ συνέχεια. Έχω εγώ κι άλλες να πω. Κατάλαβες ποια ξαδερφή μιλάμε. Θα το πείτε μετά. Εντάξει, λέω, θα με ρωτήσετε κάτι.
Άλλη εμπειρία κάποιος. Θέλει κάποιος να ακολουθήσει, να τοποθετηθεί στο θέμα. Ελάτε. Ελάτε. Ναι, έλα. Θα μου πεις τώρα μικρόφωνο δεν έχω. Δεν πειράζει, θα έρθει εδώ η Α, κυρία. για να καταγραφείς, ναι. Ελάτε. Ελάτε για να σας καταγράφουμε. Δεν μπορούμε να μετακινήσουμε το μικρόφωνο μας. Είμαι εκπαιδευτικός πρωτοβάθμιας και κάποια χρονιά που είχα τα παιδιά μου, τη μία φοιτήτρια, τον άλλο στο Λύκειο και δεν μπορούσα να ανταπεξέλθω οικονομικά γιατί είχα χωρίσει, έλεγα πρέπει τώρα να πάρω απόσπαση στο εξωτερικό. Άρα άδειασα εκεί στην αίτηση καμιά 15 χώρες και πάω στο γραφείο πρωτοβάθμιας. Εκεί βρίσκω ένα καλό συνάδελφο και λέει: ρε Ειρήνια, έβαλες ένα σωρό χώρες, αλλά γιατί δεν έβαλες στην Αγγλία? Λέω: ρε παιδί μου, δεν τους συμπαθώ αυτούς τους Άγγλους. Ναι, μου λέει, αλλά είναι προηγμένη, είναι πολιτισμένη χώρα, έχει τόσα θετικά. Ωραία, ας τη βάλω κι αυτή, με παρότρινση. Έδωσα εξετάσεις αγγλικά, πήγα μέτρια, δεν ήταν πολύ καλά τα αγγλικά μου, τα διάβαζα μόνη μου ό,τι κατάφερνα εκείνη την εποχή. Ωστόσο, συμβαίνει αυτό με την Αλ-Κάιντα, τη βόμβα που είχε πέσει στο τρένο και γίνονται ένα σωρό ανακλήσεις. Εγώ έλεγα δεν θα με πάρουν μέχρι 27 Ιούλη, δεν είχα καμία ειδοποίηση. Και με παίρνουν 27 Ιουλίου από το Υπουργείο και μου λένε: κυρία Μιλιόρδου, έχουμε πάρα πολλές ανακλήσεις για Αγγλία. Θέλετε να πάτε και συγκεκριμένα Λονδίνο? Λέω: με τα χαράς. Σε 3 μέρες φεύγετε. Και έτσι έγινε και βρέθηκα. Δεν θα βρισκόμουν αλλιώς. Απλώς ήθελα πάρα πολύ. Καλό χειμώνα σε όλους μας. Με τους περισσότερους γνωριζόμαστε. Για αυτούς που δεν με γνωρίζουν, λέγομαι Γιώργος Βνάτσιος. Ασχολούμαι με αγροτικά και κτηνοτροφικά, τέλος πάντων. Εγώ θα ήθελα έτσι λίγο να... Δεν πάμε στη φάιμα, συγγνώμη. Έτσι είχαμε μια συζήτηση εδώ με την Έλενα. Θα το κάνουμε κι αυτό. Την Ριγανή είσαστε. Ορίστε. Την Ριγανή. Είναι συγγενής μου και θα σου πω μετά. Αν το περνήσουμε, παιδιά, γιατί Ναι, μας ναι, πάρα ναι. πολύ φάρμα. Ναι. Οκ. Θα χαρώ πολύ για όλους σας όποιος έρθει. Θα ήθελα λίγο να αναφερθώ στον νόμο της έλξης, τουλάχιστον από αυτά που γνωρίζω, ο τρόπος που λειτουργεί. Έτσι, τέλος πάντων. Καταρχάς, όλα γύρω μας είναι ενέργεια, τα πάντα. Οι σκέψεις μας, ο αέρας, το νερό, η τύχη, τα πάντα. Κάθε σκέψη που κάνουμε είναι μία ενέργεια. Είναι ενέργεια, πώς να το πω, είναι... Εκπέμπεται. Οι σκέψεις μας, όπως έλεγε κάποιος επιστήμον, γιατί δεν είχα τη δυνατότητα να το δω εγώ, τα μικροσωματίδια της σκέψης μας, έλεγε ότι ενώνονται με τα μικροσωματίδια της ύλης και κάπως έτσι δημιουργείται αυτό που σκεφτόμαστε. Δηλαδή, ας πούμε, ο νόμος της έλξης λειτουργεί κάπως έτσι. Όλοι μας, τουλάχιστον αυτό ζω εγώ και νομίζω ότι και όλοι μας έχουμε ζήσει εμπειρίες. Δηλαδή κάποιο όνειρο που το έχουμε από πολύ νωρίς, από τα παιδικά μας χρόνια, ίσως και μετέπειτα με κάποια δουλειά που το δημιουργούμε στο μυαλό μας, κάνουμε εικόνα και το έχουμε συχνά μες στο μυαλό μας, ξαφνικά κάποια στιγμή δημιουργείται από το τίποτα, έτσι, από το πουθενά σχεδόν. Είναι ένας τρόπος που δημιουργεί ο νόμος της έλξης, ας το πούμε, που το δημιουργεί αυτό. Από εκεί και πέρα, αυτό που έλεγες πριν, Κώστα, ότι όταν σκεφτόμαστε αρνητικά θα μας έρθουν αρνητικά, αυτό από ότι έτσι κάποιες έρευνες που έκανα για μένα και πέφτοντας και σε κάποιους ανθρώπους επιστήμονες που ασχολήθηκαν με αυτό το πράγμα, λέει ότι ο εγκέφαλός μας όταν κάνει μία σκέψη, παράγει μία ορμόνη με την κάθε σκέψη που κάνει για να διαβιβαστεί, να μεταφερθεί. Η κάθε σκέψη λοιπόν που παράγει την ορμόνη, εάν η σκέψη μας είναι αρνητική, θα παράγει και την ανάλογη ορμόνη. Εάν σκεφτόμαστε συνέχεια αρνητικά, θα παράγει συνέχεια ορμόνες που θα έχουν αυτή τη χημική σύσταση. Από ένα σημείο και έπειτα όμως ο εγκέφαλός μας εθίζεται σε αυτές τις ορμόνες και ψάχνει από μόνος του πλέον να βρει τρόπο
για να τις αποκτήσει. Είναι όπως κάποιος που είναι θυσμένος σε κάποιες ουσίες. Από ένα σημείο και έπειτα λοιπόν, ο εγκέφαλός μας, δηλαδή κάποιος που είναι ένας άνθρωπος που μπλέκει συνέχεια σε φασαρίες, δεν θα σταματήσει αν δεν κάνει κάποια προσπάθεια να μπλέξει σε φασαρίες. Θα ψάξει και θα βρει τρόπο να μπλέξει σε φασαρία. Ένας άνθρωπος που είναι πάντα στενάχωρος, πάντα να έχει κακή διάθεση, πάντα θα έχει κακή διάθεση. Υπάρχει και το ρητό που λέει ενός κακού μοίρια έπονται. Και ένας άνθρωπος που είναι χαρούμενος, είναι πάντα χαρούμενος. Είναι ένας τρόπος που λειτουργεί αυτό. Έτσι ακριβώς. Από εκεί και πέρα όμως θα πω έτσι κάτι που συνέβη σε μένα και που όπως είπα και πριν συμβαίνει σε όλους. Δηλαδή τα όνειρά μας που τα έχουμε δημιουργούνται κάποια στιγμή, αν τα σκεφτόμαστε συνέχεια. Κάποια στιγμή κάπου στα 20 κάτι έφτιαξα μία κατασκευή στο χωριό μου, η οποία υπάρχει ακόμα, για να αποθηκεύω τις ζωοτροφές για τα ζώα μου. Δεν είχα καμία εμπειρία και καμία γνώση. Απλά ήρθε κάποιος εκεί, μας έδωσε μια προσφορά για να μας φτιάξει ένα σιλό, ας το πω, αλλά ήταν πολλά τα χρήματα και δεν μπορούσαμε να το κάνουμε. Και σκεπτόμενος πώς θα μπορούσε να γίνει, τι να κάνουμε, τι να αυτά, μου γεννήθηκε μια ιδέα έτσι στο πουθενά, ένα βράδυ. Χωρίς όμως να έχω καμία γνώση, καμία εμπειρία, τίποτα από αυτό. Την άλλη μέρα ξεκίνησα να δημιουργώ χωρίς να ξέρω τι θα φτιάξω. Και να μην το πάω πολύ μακριά και πω πώς το έφτιαξα. Έφτιαξα ένα σιλό το οποίο ήταν λειτουργικό και λειτουργεί ακόμα, ύστερα από 30 τόσα χρόνια. Το οποίο ήταν, πώς να το πω, είχε 6 διαφορετικούς χώρους για να παίρνει 6 διαφορετικά υλικά μέσα. Χωρίς όμως να έχω εμπειρία. Στην πορεία έφτιαξα ένα μηχάνημα το οποίο για το τρακτέρ μου, χωρίς και εκεί να έχω εμπειρία δηλαδή για να το φτιάξω, αλλά μου γεννήθηκε μια ιδέα κάποια στιγμή από το μυαλό μου πώς θα με εξυπηρετούσε στις δουλειές μου. Και κάποια στιγμή αυτό το μηχάνημα, μετά από 10-12 χρόνια, το βρήκα στην έκθεση της Θεσσαλονίκης πάνω. Το είχε δημιουργήσει κάποιος άλλος και το έβγαλε στην αγορά δηλαδή. Και ένα τελευταίο που θα πω, πριν από 2-3 χρόνια, ίσως και λίγο παραπάνω, όταν άρχισε να ανεβαίνει το ρεύμα, ξεκίνησα χωρίς να έχω γνώσεις, ξεκίνησα να φτιάχνω κάτι για να πάρω ενέργεια. Ένα μηχάνημα. Τέλος πάντων, έχω φτιάξει κάτι, δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω. Η ουσία είναι ότι το έφτιαξα, δεν είμαι ηλεκτρολόγος, δεν έχω καμία σχέση με αυτά. Δηλαδή, για να φτιάξω κάτι που έχει σχέση με ρεύμα, φωνάζω ηλεκτρολόγο, γιατί δεν έχω γνώσεις. Απλά, ο νόμος της έλξης ελκύει και κάποια άλλα πράγματα τα οποία για μένα υπάρχει κάποια γνώση μέσα μας από το παρελθόν των μετεμψυχώσεων, να το πω, γιατί είχαμε αναφερθεί και κάπου στο παρελθόν. Υπάρχει μια θεωρία που εξηγείται. Ναι. Αλλά εσύ το DNA μεταφέρει βασικά πράγματα, Ειρήνη, από αυτά που γνωρίζω εγώ πάλι λέω. Μεταφέρει πράγματα τα οποία θα μας βοηθήσουν στο να επιβιώσουμε, αλλά υπάρχει το DNA στο υλικό μας σώμα, αυτό που γνωρίζουμε εμείς, αλλά υπάρχουν και άλλα σώματα από πίσω, τα οποία είναι άειλα, τα οποία έχουν κάποιο άλλο είδους κώδικα, σαν το DNA, αλλά κάποιο άλλο, δεν ξέρω πώς να το πω δηλαδή. Εκείνα μας καθοδηγούν, δηλαδή έχουμε ας πούμε τις 5 αισθήσεις που γνωρίζουμε εδώ στο υλικό κομμάτι και υπάρχουν, τουλάχιστον από τις γραφές των αρχαίων φιλοσόφων, υπάρχουν και κάποιες άλλες αισθήσεις που υπάρχουν στο άειλο επίπεδο. Δηλαδή, πώς να το πω, παίρνουμε ένα αυτοκίνητο, όλοι, οι περισσότεροι οδηγούμε και κάποια στιγμή έχουμε την αίσθηση που πατάει ο τροχός. Είναι μια αίσθηση που δεν είναι από την όσφρηση, την αφή και αυτά. Είναι ένα σωρό αισθήσεις από πίσω. Τέλος πάντων, να μην μακρηγορώ. Αυτά, να μην πω περισσότερα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Και κάτι τελευταίο που για μένα... όχι, αυτό θα το πω με το χειροκρότημα. Για μένα, το χειροκρότημα θεωρώ ότι είναι κάτι που μας ανεβάζει λίγο το εγώ μας. Δεν θα ήθελα να με χειροκροτείτε. Έτσι. Έγινε. Τώρα απλά με αφορμή που έγινε. Πάμε χειροκρότημα!
ευτυχία να τοποθετηθεί. Εντάξει, αυτά που θα πω θέλω και τις απόψεις να ακούσω. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι όντως νόμος της έλξης. Μια εμπειρία που... Συγγνώμη λίγο, μιλάει η κυρία Φρόσο. Λοιπόν, λέω ότι θέλω και άποψη, ειδικά από ανθρώπους που ίσως έχουν εντρυφήσει περισσότερο, για μια ερώτηση που θα κάνω. Τώρα, σαν εμπειρία, αυτό που κάπου έχει σταθεί στο μυαλό μου είναι ότι είμαι κι εγώ εκπαιδευτικός και δούλεψα στη Γερμανία σε λύκεια ελληνικά και είχα μια φίλη πάρα πολύ δυνατή, δηλαδή καλύτερο από αυτό δεν θα μπορούσα σαν φιλία. Για αρκετές μέρες είχαμε χαθεί κατά έναν τρόπο από δικιά μου αμέλεια. Για 2-3 μέρες ήταν συνεχώς στο μυαλό μου, μα συνεχώς. Και την επόμενη μέρα, από αυτές, ας πούμε, μετά από 2-3 μέρες, μαθαίνω ότι έχει φύγει από τη ζωή. Μου έκανε εντύπωση, δεν ξέρω αν είναι νόμος της έλξης αυτό. Θέλω να ακούσω. Επίσης, αναρωτιέμαι, εάν είναι νόμος της έλξης, το ότι υπάρχει αυτή η εσωτερική φωνή σε όλους μας. Κάνε εκείνο, μην κάνεις αυτό. Και έχει τύχει και σε όλους μας πιστεύω ότι έχει τύχει, αλλά έχουμε ακούσει κιόλας ότι ταξίδευε κάποιος και λέει άντε ας μην πάω τώρα με αυτό το αεροπλάνο, τέλος πάντων, και γίνεται ένα τύχημα. Άραγε είναι από το σύμπαν κάτι που είναι μήνυμα. Εδώ θέλω περισσότερο άποψη τώρα για την εμπειρία και εκείνο μου έκανε εντύπωση, γιατί τόσο καιρό που δεν είχα ξαφνικά, γιατί να υπάρχει αυτό, δεν είναι κάπου ένα μήνυμα από κάπου. Αυτό. Και τι σχέση έχει το αίσθητο? Ορίστε. Και το αίσθητο, το λέμε σαν αίσθητο. Όπως λέμε Για μένα το αίσθητο και στα παιδιά μου λέω, δεν μπορείς να το ξέρεις πολλές και ποτέ δεν ξέρεις ποια είναι η καλύτερη στιγμή. Ακούσε τον εαυτό σας και δεν το λέτε. Απλά μέσα μας, για αυτό που είπες για τη φωνή, στο υλικό μας σώμα, από αυτά που γνωρίζω τέλος πάντων, κατοικεί ένα πνεύμα. Αυτό το πνεύμα είναι αυτό που έχει όλη τη γνώση. Που δεν μπορούμε εμείς να επικοινωνήσουμε με αυτό. Αυτό κάνει προσπάθειες, αυτό που λες, ότι υπάρχει μια φωνή μέσα για να επικοινωνήσει μαζί μας. Απλά εμείς έχουμε αποκοπεί, δεν ξέρω εδώ και πόσα χρόνια, από αυτό. Πολλές φορές μας έρχονται κάποια μηνύματα, όπως είπες και εσύ, αλλά εάν το φιλοσοφήσουμε παραπάνω, μπερδευόμαστε, γιατί το εργαλείο, ας πούμε, το μυαλό μας, φέρνει κι άλλα. Δηλαδή, η πρώτη σκέψη που μας έρχεται είναι αυτή που βγαίνει αβίαστα μέσα από αυτό το να το πω, το πνευματικό. Αυτό ακριβώς. Ναι. Αν αρχίσουμε μετά και σκεφτόμαστε μήπως είναι κάτι άλλο, χάνεται. Αυτό δεν είναι. Θέλεις να πεις και εσύ την εμπειρία σου? Γιατί εγώ θα κάνω λίγο την ανάλυση μου. Είναι κάποιος που θέλει να το πει τώρα? Εγώ πάντοτε μιλάω από εμπειρίες, γιατί δεν έχω ποτέ διαβάσει και ούτε θα διαβάσω ποτέ τίποτα. Καταρχήν, εγώ την έλξη τη διαχωρίζω σε 3 βασικά πράγματα. Στην ψυχική, σωματική και ενεργειακή. Δυστυχώς, τη σήμερον ημέρα επικρατεί η κοινωνική έλξη, η οποία καταδικάζει και ευνοχίζει τις υπόλοιπες 3. Ανάλογα ο καθένας τι δύναμη μπορεί να χρησιμοποιήσει για να τις ελέγξει και να τις ενεργοποιήσει, περνάει πολύ καλά τη ζωή του ή όχι. Τώρα θα αναφερθώ με προσωπικά από ζητήματα τα οποία μου δημιουργήσανε αυτές τις 3. Η ενεργειακή έλξη μου εμφανίστηκε όταν έχω πάθει ένα τεράστιο ατύχημα, έχω σφαχτεί. Οποιοςδήποτε άλλος εκείνη τη στιγμή θα είχε μείνει νεκρός, γιατί έχω κόψει αρτηρίες, έχω κόψει κοιλιά, έχω κόψει τα πάντα, έχω χάσει τουλάχιστον το 30% του αίματος, αλλά μία δύναμη ενέργεια η οποία μου έβγαινε μέσα από όλη τη ζωή μου, με βοήθησε να σηκωθώ, να δέσω τα τραύματά μου και να πάω στο νοσοκομείο. Πάει η ενεργειακή. Τώρα,
Η ψυχική έλξη είναι αυτή που σε καθοδηγεί και είναι η ανώτερη. Έτσι, για να δεις την αλήθεια. Η ανώτερη ψυχική. Γιατί είναι αυτή που σε βοηθάει να βγάζεις δίκαιο και την αλήθεια της προσωπικότητάς σου. Έτσι, αν δεν σε βολεύει κοινωνικά, παραιτήσαι, κάνεις πίσω, ψάχνεις να βρεις κάτι το οποίο μπορεί να σε υποστηρίξει και να σε βοηθήσει. Δυστυχώς η κοινωνία δεν το δέχεται. Έτσι, και αν μπορείς και ζεις μέσα στη μοναξιά σου και μέσα στην καθημερινότητά σου, έχει καλώς. Διαφορετικά την αφήνεις και το ξεπερνάς και προχωράς όπως όλη η κοινωνία. Τώρα οι σωματικοί ο καθένας είναι προσωπικά και δεν λέγονται. Κάποιος άλλος που θέλει να τοποθετηθεί τώρα? Λοιπόν, είπατε ωραία παραδείγματα και ειδικά τώρα προς το τέλος άκουσα το Γιώργο που είπε ότι έφτιαξε ένα μηχάνημα το οποίο δεν υπήρχε και μετά το είδε κάπου σε μία έκθεση. Ο Νίκος ανέφερε το ατύχημα που κατάφερε να βρει τη δύναμη να σηκωθεί. Μίλησε και για την έλξη, είπες, της ψυχής. Αλλά όλα αυτά νομίζω δεν έχουν σχέση με τον νόμο της έλξης. Καμία σχέση με τον νόμο της έλξης. Άλλο ότι ακολουθούμε το μέσα μας και άλλο αυτό που είπε ο Κώστας στην εισήγησή του, ότι έλκω και δημιουργώ. Θα τα πούμε και για τις θρησκείες. Θα τα πούμε. Γιατί σήμερα ο Κώστας μας έκανε μία αναλυτική εισήγηση σε σχέση με τον νόμο της έλξης, όπως παρουσιάζεται στην εποχή μας. Θα πω κι εγώ κάποια πράγματα, λίγο γρήγορα. Ο νόμος της έλξης έγινε δημοφιλής, όπως είπε και ο Κώστας, από το μυστικό. Το έγραψε μία συγγραφέας και παραγωγός, η Ρόντα Μπέρν. Αυτό το βιβλίο πούλησε το μυστικό σε πάρα πολλά αντίτυπα, γύρω στα 35 εκατομμύρια, μεταφράστηκε σε 50 γλώσσες. Το 2006 έγινε ταινία, η ταινία «Το μυστικό», και τα δύο βιβλία μαζί έχουν αποφέρει στην ίδια τη δημιουργό πάνω από $300 εκατομμύρια. Αυτή η συγγραφέας, τηλεοπτική παραγωγός, έγινε διάσημα από το σόου της Αμερικανίδας, της Όπρα Winfrey, στις οποίες στο σόου όταν βγαίνεις γίνεσαι διάσημος. Και τι δήλωνε μεταξύ άλλων? Πρέπει πραγματικά, λέει, να περιγράψουμε τη γνώση σε μερικές λέξεις και το μυστικό, λέει, είναι ο νόμος της έλξης. Ο νόμος έγινε της έλξης πολύ ισχυρός στο σύμπαν, είναι ο πιο ισχυρός νόμος, με τον οποίο, λέει, δημιουργούμε τις ζωές μας, είτε τις συνειδητοποιούμε είτε όχι. Έχω γράψει διάφορα πράγματα, τα προσπερνάω. Έλεγε πάντως ότι τα όμοια έλκουν όμοια. Οι θετικές σκέψεις, αυτά που είπε ο Κώστας, φέρουν θετικά αποτελέσματα και αντίστροφα οι αρνητικές, λέει, αρνητικά. Ότι η ενέργεια και η συχνότητα μιας σκέψης ακτινοβολεί στο σύμπαν και προσελκύει παρόμοιες ενέργειες, συχνότητες σκέψεων, ανθρώπων, πραγμάτων. Γενικά, ότι όλα μπορούν να έρθουν πίσω σε εμάς. Ότι οι σκέψεις, είπε συγκεκριμένα, γίνονται, λέει, πράγματα. Οι σκέψεις γίνονται πράγματα, αντικείμενα. Ότι αν είναι, λέει, στο μυαλό σου ή στον οραματισμό σου, τελικά θα είναι και στη ζωή σου. Το παίρνει αυτό απριόρι. Ότι η δημιουργία της ζωής των ονείρων σου είναι απλώς θέμα σκέψης. Απλά να έχεις λίγο μεγαλύτερη πρόθεση, λέει. Και να τα δημιουργήσεις. Ναι, την πρόθεση κιόλας τη λένε παραγγελία. Γράψτε κάτω τι θέλετε, όσο πιο συγκεκριμένα το ζητήσετε, πώς μας το εξήγησε ο Κώστας, τόσο το καλύτερο. Και στη συνέχεια, λέει, θα περιμένετε να συμβεί. Δεν απαιτείται, παιδιά, καμία άλλη ενέργεια. Το γράφουμε και γίνεται. Γράφουν, για παράδειγμα, στον εαυτό τους μία επιταγή $100.000.000, τη βάζουν στην τσέπη, πηγαίνουν με αυτή, αυτό λένε στον νόμο της έλξης, πηγαίνουν με αυτή, βγαίνουν έξω και μετά περιμένουν να εισρεύσουν τα εκατομμύρια. Γράφουν τη μία μέρα, λέει, ότι θέλουν 100.000 followers στο TikTok και την άλλη περιμένουν οι followers να συσσωρευτούν. Βάζουν μία φωτογραφία επίσης σε πίνακα, γιατί έχουν coaches, έχουν προπονητές πάνω στο νόμο της έλξης και γκουρού, και λένε ότι σκέψου ένα σπίτι που θέλεις, ένα αρχοντικό, οραματίσου το, βάλτε το στον πίνακά σου και θα σου έρθει. Τι άλλο λένε? Εντάξει, δεν έχει και πολύ... τι άλλο να σου... Ναι, διαλογήσου, λέει, επίσης, αφού το οραματιστείς, γράψου το στο ημερολόγιό σου και μετά, λέει, θα πεις τις επιβεβαιώσεις σου και θα γίνεις δεκτικός αυτά όλα να υλοποιηθούν. Βέβαια, χρησιμοποιούσαν και επιστημονικοφανείς
έτσι, επιστημονικοφανή επιχειρήματα, ειδικά στο μυστικό που το διάβασες και εσύ, Κώστα, γιατί παίρνανε αποσπάσματα, αποσπασματικές κουβέντες από αρχαίους φιλοσόφους, όπως για παράδειγμα από τον Μάρκο Αβρίλιο, που έλεγε ότι η ψυχή σου παίρνει το χρώμα των σκέψεών σου, του Πλάτωνα, του Γαλιλαίου, του Αϊνστάιν, για να προσδώσουν έτσι κύρος στα λεγόμενά τους, υπονοώντας ότι πίστευαν και εκείνοι στον νόμο της έλξης και στο μυστικό. Ήταν γνωστό από παλιά. Μετά το μυστικό βγήκαν βέβαια και πολλά παρόμοια βιβλία. Βρήκα μερικά εγώ στο ίντερνετ, όπως «Τα χρήματα και ο νόμος της έλξης». Γίνεται πλούσιοι με τη δύναμη της σκέψης. Το κλειδί για τον νόμο της έλξης και άλλα. Και φυσικά διοργανώθηκαν και σεμινάρια, γιατί δεν τελειώνουμε εκεί. Πώς να ελκύουμε αυτά που θέλουμε, όχι αυτά που δεν θέλουμε, μόνο αυτά που θέλουμε. Έλξη πλούτου, ο νόμος της έλξης στην οικονομική επιτυχία. Γενικά αυτή η συγγραφέας βασίστηκε, εγώ αυτά τα βρήκα και από τον Αυγουστάτο που είχε κάνει την το αντίστοιχο μάθημα στο Πανεπιστήμιο της Αγίας Παρασκευής. Ο νόμος της έλξης έχει τις ρίζες του στο κίνημα της νέας σκέψης. Αυτό το κίνημα ξεκίνησε από το 19ο αιώνα, από τις αρχές, επιβιώνει μέχρι σήμερα. Είναι ένα πνευματικό κίνημα που το ανέφερε και ο Κώστας, που τι γίνεται μέσα σε αυτό. Υπάρχει μια χαλαρή συμμαχία κάποιων θρησκευτικών ομάδων που μοιράζονται ένα σύνολο πεποιθήσεων σχετικά με τη μεταφυσική, τη θετική σκέψη και μέσα εκεί βάζουν και τον νόμο της έλξης. Είναι ένα τμήμα δηλαδή των ενδιαφερόντων αυτών των ομάδων των θρησκευτικών. Εμπνευστής, απλά για ενημέρωση, είναι ο Φινέας Κίμπι, ένας θεραπευτής και ο οπαδός του Μέσμερ που ήταν υπνοτιστής. Γενικά, στην κεντρική διδασκαλία τους έχουν ότι οι άνθρωποι μέσα από τη δημιουργική χρήση του νου τους μπορούν να αποκτήσουν ευημερία, δύναμη, υλικά αντικείμενα, να έλκουν τις εμπειρίες της θετικές της ζωής και όλα τα καλά. Λειτουργεί πράγματι ο νόμος της έλξης. Γιατί, από ό,τι κατάλαβε, περισσότεροι από εσάς λέτε ότι λειτουργεί. Εγώ θα σας πω έτσι εδώ και ένα αστείο. Αυτή η Ρόντα Μπέρν που είχε γράψει το μυστικό, κάποια στιγμή ήθελε να πουλήσει την επαυλή της έναντι, νομίζω, $35 εκατομμυρίων. Ένας δημοσιογράφος της πήρε συνέντευξη, γιατί στην αρχή λέει θα το πουλήσω όσο το αγόρασα, μετά έριξε την τιμή γιατί κανένας δεν το αγόραζε και όλο και έριχνε την τιμή και το πούλησε $10 εκατομμύρια λιγότερο. Όταν τη ρώτησε δημοσιογράφος Αμερικανός πώς και δεν λειτουργήσε εκεί ο νόμος της έλξης, αυτή είπε δεν ήταν λες στις άμεσες προτεραιότητές μου, δεν το ήθελα αρκετά. Δεν το είχα γράψει κάτω. Οπότε κάπως έτσι λειτουργεί το πράγμα. Γράφεις και αν δεν γράψεις σωστά ή δεν οραματιστείς σωστά, τα πράγματα δεν έρχονται. Επίσης, να πάρουμε λίγο τον όρο νόμος της έλξης. Όταν λέμε νόμο, τι εννοούμε? Στο φαινόμενο, είναι ένα φαινόμενο, έτσι δεν είναι στις φυσικές επιστήμες ο νόμος, το οποίο με έναν τρόπο ισχύει πάντα ένα φαινόμενο. Μπράβο. Καθιερώνοντας μία σχέση ανάμεσα σε φαινόμενα που παρατηρούνται στο φυσικό σύμπαν και τα οποία μάλιστα μπορούν να αναπαραχθούν. Αν δηλαδή ένα φαινόμενο υπάρχει, δεν χρειάζεται κάποια ειδική συνθήκη για να αναπαραχθεί, όπως η βαρύτητα, δεν ισχύει πάντα. Δεν θα χρειαζόταν λοιπόν ειδικές συνθήκες. Στο νόμο της έλξης όμως θέλουμε ειδικές συνθήκες, αλλά λέμε ότι είναι νόμος. Δεύτερον, στην επιστήμη της φυσικής γνωρίζουμε ότι τα ομώνυμα αποθούνται και τα ετερόνυμα έλκονται. Άρα λοιπόν οι ομώνυμοι μαγνητικοί πόλοι αποθούνται. Εδώ λέμε ότι τα όμοια έλκουν όμοια, είπε η Ρόντα Μπέρν και στο μυστικό της. Δεύτερον, στο κομμάτι της επιστήμης, υπάρχουν έρευνες, το βρήκα και εγώ, Κώστα, ότι οι θετικές σκέψεις όντως μπορούν να σε οδηγήσουν σε θετικές καταστάσεις και ότι οι αντίστροφοι αρνητικές, το είπατε όλοι, μπορούν να σε οδηγήσουν σε αρνητικές καταστάσεις, αρνητικά αποτελέσματα. Αλλά πώς εξηγεί ο νόμος της έλξης? Άλλα άρθρα που βρήκα επίσης, γιατί η επιστήμη κάνει μελέτη παντού, ενώ υποτίθεται ισχύει πάντα ο νόμος της έλξης, ότι οι θετικές φαντασιώσεις για το μέλλον οδηγούν σε κακή απόδοση και χαμηλή προσπάθεια. Όταν δηλαδή οραματίζεσαι κάτι θετικά ότι θα σου συμβεί, ότι το έχεις, δεν έχεις καλή απόδοση για να πας να το πετύχεις. Μπράβο. Και η προσπάθειά σου είναι χαμηλή. Ή ακόμα και στην Παχιστάρκεια βρήκα ένα άρθρο που λέει ότι όταν ο άνθρωπος εκτίθεται στα θετικά πρότυπα και θέλει να χάσει βάρος, τελικά καταλήγει να παίρνει. Έγιναν μελέτες και τέτοιου τύπου σε ανθρώπους. Όταν εκτίθεσαι σε θετικά πρότυπα, όπως βγάζουν στην τηλεόραση αδύνατες γυναίκες, γυμνασμένους ανθρώπους, και υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να δυνατήσουν, λένε εγώ θα έχω το ιδανικό σώμα, βλέπω και αυτό που μου πλασάρουν και τελικά μπορεί να με αγχώνει αυτό το πράγμα και παίρνω βάρος. Άρα δεν προσπαθώ αρκετά.
Υπάρχει λοιπόν και άλλοι παράγοντες που υπησέρχονται. Αυτό θέλω να εξηγήσω. Δεν αρκεί να πεις εγώ θέλω να γίνω, να γραμμώσω και να έχω ένα υπέροχο σώμα και να το κάνω αυτό. Γι' αυτό λέω ότι δεν είναι μόνο η θετική και η αρνητική σκέψη, αλλά υπάρχει και η αντίστροφη. Γιατί ο νόμος της έλξης δηλαδή να ισχύει και για τις δύο κατευθύνσεις. Είναι από παλιά, αυτό εξήγησε. Είναι από το 19ο αιώνα, δεν είναι κάτι καινούριο. Θα μου απαντήσεις μετά, λίγο να τοποθετηθώ για να προλάβω. Επίσης, πώς εξηγεί ο νόμος της έλξης τα κοινωνικά φαινόμενα, στην Αφρική, την πείνα, τη διαφθορά που υπάρχει στην πολιτική, πώς εξηγεί την ανεργία, τον πόλεμο. Εκεί δηλαδή τι θα πούμε, ότι ο νόμος της έλξης για τα παιδιά στην Αφρική δεν λειτουργεί καλά, γιατί δεν έχουν θετική σκέψη τα παιδιά στην Αφρική ως προς το ότι θα λιμοκτονήσουν. Ή επειδή μας καταπατάνε τα ανθρώπινα δικαιώματα και υπάρχει πολιτική ασυδοσία, θα πούμε ότι δεν έχουμε θετική σκέψη απέναντι στους πολιτικούς μας. Ή εκεί που πάνε και τους βομβαρδίζουν και γίνονται πόλεμοι, θα πούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν θετική σκέψη απέναντι στο θάνατο. Αυτό φυσικά, φίλοι μου, δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να έχουμε θετική σκέψη. Η θετική σκέψη είναι σημαντική. Αλλά άλλο θετική σκέψη και άλλο νόμος της έλξης. Δηλαδή, πρέπει να σκεφτόμαστε, είναι χρήσιμο να σκεφτόμαστε τα πράγματα θετικά, αλλά όχι ότι αν σκεφτόμαστε τα πράγματα θετικά θα παρουσιαστούν ως διαμαγείας υλικά αντικείμενα, υλικά πράγματα, χρήματα, σπίτια, αυτοκίνητα κτλ. Τι άλλο ήθελα να αναφέρω, κάτι που είπατε και στις ομιλίες σας, σχετικά με το ότι οι σκέψεις είναι δόνηση, είπες Γιώργο, και δημιουργούν ενέργεια κτλ. Ωραία. Οι νοητικές, και μάλιστα λέει ο νόμος έλξης ότι οι νοητικές καταστάσεις μορφοποιούν, έλκουν τις εμπειρίες της καθημερινής μας ζωής. Με ποιο νου όμως πάμε να έλξουμε? Αυτό το έχουμε αναλογιστεί? Έχουμε ξαναναφέρει και σε προηγούμενα φιλοσοφικά καφενεία ότι υπάρχει ο βιολογικός νους, η βιολογική νοημοσύνη, που θα πω έτσι απλά και γρήγορα ότι το νευρικό μας σύστημα, ο εγκέφαλός μας, μέσα από το αυτόνομο νευρικό σύστημα, αυτό που δεν ορίζουμε εμείς δηλαδή, το αυτόνομο νευρικό σύστημα και το ενδοκρινικό, βοηθά στο να λειτουργήσει το σώμα μας, να λειτουργήσουν τα όργανά μας, να λειτουργήσει η πέψη μας, όλα αυτά δεν τα σκεφτόμαστε, γίνονται αυτόματα. Η καρδιά μας λειτουργεί, είναι πράγματα τα οποία αφορούν στη βιολογική νοημοσύνη. Υπάρχει το IQ, όπως είχαμε ξαναπεί, που είναι η διανοητική νοημοσύνη, ο υπολογιστικός νους. Με αυτόν τον νου προσπαθούμε να έλξουμε τα πράγματα στη ζωή μας. Κι όμως με αυτόν έλκουμε. Σε μεγάλο βαθμό. Εκτός και αν έχουμε καταφέρει να πάμε στη συναισθηματική νοημοσύνη ή στην πνευματική νοημοσύνη. Η πνευματική νοημοσύνη είναι κάτι ανώτερο και θέλει πνευματικότητα, που λέμε πολλές φορές εδώ στο Φιλοσοφικό Καφενείο. Όλοι οι δάσκαλοι και οι σοφοί λένε ότι ο νους του ανθρώπου είναι μία φυλακή. Είναι ένα χάος. Δεν ξέρω αν το έχετε... Φυλακή. Είναι ένα χάος. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει. Εσύ το πας αλλού. Το πας αλλού και το καταλαβαίνω. Αλλά μας εγκλωβίζει ο νους μας, γιατί και σε ποιο επίπεδο στεκόμαστε? Στον νου, τον ενστικτώδη που λειτουργεί η σκέψη μας με βάση τα ένστικτα, με βάση τις εμπειρίες του παρελθόντος, με βάση τα συναισθήματα. Ο νους, ο υπολογιστικός νους, οι ασυνείδητες σκέψεις μας, οι συνειρμοί που κάνουμε όλη μέρα, δεν ξέρω, έχετε παρατηρήσει ξυπνώντας μέχρι να κοιμηθείτε το βράδυ πόσες σκέψεις έχουν περάσει από το μυαλό σας. Και άρα για αυτές τις σκέψεις μπορούμε να τις παρατηρήσουμε. Γαληνεύει ποτέ ο ανθρώπινος νους? Και για να γαληνέψει τι κάνουμε? Επειδή βρισκόμαστε σε αυτό το χάος ολημερής. Προσπαθούμε να βρούμε αυτά που λέμε ναρκωτικά της συνείδησης, όπως το πολυφαγητό, τα τυχερά παιχνίδια, την τηλεόραση, το διαδίκτυο, το κινητό, μπράβο, τις εφαρμογές,
ξεχαστούμε. Γι' αυτό λέμε, μπράβο, γι' αυτό λέμε ότι ο νους είναι φυλακή και δεν το λέω εγώ, το λένε οι πολύ σοφοί άνθρωποι. Μα κάνουμε αυτό που λέει ο νους μας και οι σκέψεις μας. Δεν είπα ότι το κάνουμε όλοι, αλλά ο νους, αυτή είναι η λειτουργία του. Είναι το μηχάνημα αυτό που συνεχώς παίζει σαν να βάζουμε το ραδιόφωνο και να παίζει. Για να μην το κάνουμε πρέπει να το παρατηρούμε. Έχουμε εξασκηθεί στην αυτοπαρατήρηση. Επίσης υπάρχει και ο νους με τους προγραμματισμούς μας. Ό,τι έχουμε μάθει, όσα μας έχουν μάθει η οικογένεια, το σχολείο, η εκκλησία, η κοινωνία, τα στερεότυπα, τα πρότυπα. Λέμε, ας πούμε, ότι θέλω να έλξω με αυτόν τον νου. Τι έλκω συνήθως? Θέλω, ας πούμε, να ξεπεράσω το φόβο του θανάτου. Δεν θα φοβάμαι το θάνατο, θα το γράψω κάτω και θα είμαι εντάξει. Ενώ υπάρχει ο φόβος μέσα. Ή λειτουργούμε με βάση το μητρικό ένστικτο. Λέμε, ας πούμε, ότι εγώ κάνω το καλύτερο για τα παιδιά μου, θέλω το παιδί μου να περάσει στο πανεπιστήμιο, γιατί έτσι επιτάσσει η κοινωνία. Ή θέλω να βρω έναν ψηλό μελαχρινό, γιατί λέει η κοινωνία ότι αυτό είναι το πρότυπο του ωραίου άντρα. Αυτό εννοώ, κοινωνικοί προγραμματισμοί. Αυτός είναι ο νους, λοιπόν, ο ατελέσφορος, με τις ασυνείδητες σκέψεις και τους συνειρμούς, και αυτός ο νους θέλει εκπαίδευση, θέλει εκγύμναση. Με αυτό το νου προσπαθούμε να έλξουμε όλα τα καλά της ζωής μας και τα υλικά αγαθά. Υπάρχει φυσικά η συναισθηματική νοημοσύνη, η οποία είναι η νοημοσύνη του ότι μπορούμε να καταλάβουμε τους ανθρώπους, τους συνανθρώπους μας, ότι μπαίνουμε στα παπούτσια, όπως λέμε, του άλλου. Αλήθεια, στον νόμο της έλξης, όντως αυτοί οι άνθρωποι που εξασκούνται σε αυτό προσεύχονται ή οραματίζονται κάτι καλό για το διπλανό τους, επειδή έχουν αναπτύξει την συναισθηματική νοημοσύνη? Δηλαδή, τέτοια πράγματα καταγράφουν. Υπάρχει λοιπόν και η συναισθηματική νοημοσύνη. Με ποια νοημοσύνη πάμε να έλξουμε? Και τέλος, φυσικά υπάρχει η πνευματική νοημοσύνη, που είναι κάτι ανώτερο, είναι ο καθαρός νους, που κάπως, ίσως, λέω εγώ, γνώμη μου, όταν χρειάστηκες να βρεις κάτι για να μπορέσεις να λύσεις τα θέματα, τα πρακτικά σου, χωρίς να ταυτίζεσαι κιόλας με αυτό, απλά ήρθε μια γνώση και το έφερες σε πράξη. Σε σχέση με το ένστικτο επιβίωσης που είπες, Νίκο, φυσικά είναι το πιο ισχυρό ένστικτο. Ο νους, ο βιολογικός μας, που είναι και αυτός κατώτερος νους, μας σωθεί να πάμε να προστατευτούμε, αλλά είπες και για ψυχική έλξη. Εκεί πέρα μίλησες για κάτι βαθύτερο. Η ψυχή είναι αυτό που λένε στην Ανατολή το ντάρμα, ο σκοπός της ζωής. Η δύναμή μας είναι η ψυχή, αλλά όντως ερχόμαστε σε επαφή με αυτήν. Δηλαδή, έχουμε καταφέρει να πετάξουμε όλες τις σκόνες. Ναι. Όχι, δεν απαντάω. Δεν λέω ότι είπες κάτι λάθος, αλλά υπάρχουν τόσες σκόνες γύρω μας από το νου και όλα τα πέταλα του νου, με τα πολλά είδη νοημοσύνης. Η συνείδηση είναι η διαίσθηση που ρώτησε πριν και η κυρία Φρόσο. Η διαίσθηση, η συνείδηση, όλα αυτά είναι χαρακτηριστικά του ανθρώπου. Αρκεί να μπορέσει να ησυχάσει αυτός ο νους που περιέγραψα και να μπορέσει να αναδυθεί η ψυχή. Αυτά δεν γίνονται με τις θετικές δηλώσεις. Επειδή ξύπνησα μία μέρα και αποφάσισα ότι θέλω να γίνω πλούσιος ή να έχω τον τέλειο σύντροφο ή το τέλειο σώμα, χωρίς να έχω εξασκήσει το νου μου. Και τι λένε μάλιστα οι σοφοί? Τι πρέπει να κάνουμε, τι πρέπει να γίνει με το νου μας? Θα πρέπει να περάσουμε κάποια στάδια, δεν γίνεται ως διαμαγείας αυτό, για να πάμε στην πνευματική νοημοσύνη και στην πνευματικότητα που λέμε εδώ συνεχώς. Θα πρέπει να αποφασίσουμε να καθαρίσουμε, να εκγυμνάσουμε το νου, να διευρύνουμε τους ορίζοντές μας, να ανοίξουμε νέες προοπτικές, εργαζόμενοι αδιάκοπα προς αυτή την κατεύθυνση και τέλος να τον υπερβούμε. Εκεί ακόμα έρχεται το πιο δύσκολο. Για να υπερβείς το νου, εκεί θα αναδυθεί η ψυχή. Όταν καταφέρεις να υπερβείς το νου. Και μπορούμε να το κάνουμε αυτό επειδή το γράψαμε κάτω σε ένα χαρτί. Αυτό θέλει μεγάλη προσπάθεια.
Αν πρέπει να υπερβούμε το νου, επαναλαμβάνω, για να ακουστεί και για να ακολουθήσουμε την ψυχή μας. Δεν λέμε να αφήσουμε πίσω όλες τις νοητικές μας λειτουργίες. Πρέπει κάπως και να υπάρξουμε σε αυτόν τον κόσμο. Ο νους δεν είναι ένα άχρηστο εργαλείο. Ο νους πρέπει να γίνει εκείνο το καθαρό μέσο, από το μέσο του οποίου θα εκφραστεί η ψυχή. Ακριβώς. Ακριβώς. Σαν να μιλάμε μία καθαρή γλώσσα από ένα καθαρό μικρόφωνο. Να μιλάμε τη γλώσσα της ψυχής μέσα από το μικρόφωνο και αυτό να εκπέμπει. Αυτό είναι να κάνουμε. Όχι να καθόμαστε κάτω και να καταγράφουμε. Θα πω κάποια πράγματα ακόμα. Κάποιες απαντήσεις στα αυτά που έφερε. Μπορείς να μου απαντήσεις σε λίγο. Οπότε, άλλο θετική σκέψη, άλλο νόμος της έλξης. Τώρα, σε σχέση με αυτά που είπατε, ποιος το ανέφερε, ότι βρίσκουμε ανθρώπους κοντά μας, εκεί πέρα που δεν το περιμένουμε, χωρίς... Και εσύ το ανέφερες, Κώστα. Αυτό δεν είναι ο νόμος της έλξης. Αυτά ήδη έχουν περιγραφεί και από τον Καρλ Γιούγκ. Αν έχεις ακούσει για τα αρχέτυπα, τι λέει συγκεκριμένα. Η θεωρία της συγχρονικότητας είναι στην ουσία. Μιλάει για μία τρίτη συνδετική αρχή, ο Καρλ Γιούγκ, και όχι η Ρόντα Μπέρν, η οποία είναι σαν μία τρίτη συνδετική αρχή ανάμεσα στον υλικό κόσμο και τον ψυχικό, το οποίο το ονόμασε ψυχοειδές. Δηλαδή, λέει, κάθε νευρώνας στο σώμα μας συνδέεται με μία νοητική, γκβαντική μονάδα που αποτελεί μια συνειδησιακή ενότητα. Φανταστείτε δηλαδή τι δουλειά έχει να γίνει για να μπορέσουμε να πάμε στη συνειδητότητα. Δεν γίνεται έτσι. Και αν γίνονται κάποια πράγματα τυχαία, όπως νομίζουμε, δεν γίνονται τυχαία, υπάρχει συγχρονικότητα. Αλλά αυτό δεν είναι ο νόμος της έλξης. Καταφέρνουμε να καθαρίσουμε μέσα μας, να σκεφτούμε κάποια πράγματα καθώς εργαζόμαστε αρκετά με τον εαυτό μας και έρχονται κάποια πράγματα. Αλλά τι θα πρέπει να βλέπουμε, αυτά που έρχονται, και αν τελικά έρχονται αυτά τα πράγματα, εμείς είμαστε ικανοί να τα εισπράξουμε. Βλέπουμε όντως με τα μάτια της διαίσθησης, με τα μάτια τα πραγματικά, ή βλέπουμε με το νου μας κάθε μέρα. Αυτό θα πρέπει να παρατηρήσουμε, όλοι μας. Τα μάτια της ψυχής εννοώ. Βλέπουμε με τα μάτια της ψυχής ή με τα μάτια του νου μας καθημερινά. Θα μου απαντήσεις μετά. Και όποιος άλλος θέλει μπορεί να... Ωραία. Επίσης, θέλω να πω και κάποια τελευταία σε σχέση με τους φιλοσόφους που χρησιμοποίησε κομμάτια η Μπέρν. Ο Επίκτητος έλεγε ότι μέσα στις βασικές αρχές ότι το θεμελιώδες στοιχείο της κατανόησης είναι ότι κάποια πράγματα είναι στον έλεγχό μας, ενώ κάποια άλλα δεν είναι. Άρα δεν μπορούμε να έλξουμε όσα θέλουμε και όσα αποφασίσαμε εμείς. Οι Στοικοί μιλούσαν για την απάθεια. Η κατάσταση δηλαδή της ψυχικής ηρεμίας είναι αυτή που κάνει τον άνθρωπο να είναι απαλλαγμένος από τα πάθη του, όπως το φόβο, την οργή και τη λύπη. Όχι να κοιτάζω μόνο το θετικό, απάθεια. Να παρατηρώ όλα τα συναισθήματα και να είμαι σε ψυχική ηρεμία. Όχι να θέλω το θετικό και να αποθώ το αρνητικό. Επίσης, μιλούσαν για την αποδοχή των γεγονότων. Να μπορούμε να εστιάζουμε στην παρούσα στιγμή. Να μπορούμε να εκτιμούμε την πραγματική πιθανότητα αντιξιότητας, να μην αποθαρρυνόμαστε εύκολα, να μην ζητάμε μόνο το θετικό, γιατί με βάση τους αρχαίους φιλοσόφους, άμα θέλεις μόνο το θετικό, θα εκπλαγείς όταν θα σου έρθει το αρνητικό. Πρέπει να είσαι προετοιμασμένος για το αρνητικό. Και αυτό το κάναν στην άσκησή τους, λέγοντας ότι κάναν την προμελέτη των κακών. Βέβαια, αυτά δεν τα θέλει ο νόμος της έλξης, λέει αυτού κακά, έτσι δεν είναι, συγγνώμη για την έκφραση. Η προμελέτη λοιπόν των κακών είναι όχι απλά επικίνδυνη με βάση την αρχαία φιλοσοφία, αλλά είναι η επιτομή της ασφάλειας. Κάντε πρόβα, λέει, στο μυαλό σας, λέει ο Σενέκας, βασανιστήρια, εξορία, πόλεμο, ναυάγιο, όλοι είναι όροι της ανθρώπινης μοίρας και πρέπει να είναι μπροστά στα μάτια μας. Επίσης, μιλούσαν για την πειθαρχία της δράσης, ο Μάρκος Αβρίλιος. Έλεγε ότι πρέπει να συναρμολογήσεις μόνος σου τη ζωή σου, δράση με δράση. Θα προσπεράσω πράγματα. Επίσης, μιλούσαν για την εθελοντική δυσφορία,
γιατί στο μυστικό μέσα γράφεται ξεκάθαρα «Μη μιλάς για τη φτώχεια, μη την ερευνάς, μην ασχολείσαι για αυτή, μην ξοδεύεις το χρόνο σου σε φιλανθρωπικό έργο». Ο Σενέκας όμως, ο οποίος ήταν και ο ίδιος πλούσιος, είχε πει ότι φτωχός δεν είναι αυτός ο οποίος έχει λίγα, αλλά αυτός που ζητά περισσότερα. Και τέλος θα κλείσω με το διαλογισμό στη θνητότητα, το οποίο το προέτρεπαν να το κάνουμε όλοι οι αρχαίοι φιλόσοφοι. Θα μπορούσατε, έλεγε ο Μάρκος Αβρίλος, να φύγετε από τη ζωή αυτή τη στιγμή. Βέβαια η Ρόντα Μπέρν λέει ότι αν σκέφτεστε μιλάτε για ασθένειες θα αρρωστήσετε, αυτό που είπε και ο Κώστας. Ο Σωκράτης έλεγε ότι ο μοναδικός στόχος όσων ασκούν τη φιλοσοφία είναι να ασκούνται στο θάνατο και στο θάνατο. Φιλοσοφία εστί μελέτη θανάτου, έτσι δεν είναι? Ο Επίκτητος έλεγε να έχετε το θάνατο και την εξορία μπροστά στα μάτια σας κάθε μέρα, μαζί με όλα τα όσα φαινόμενα, όσα φαίνονται τρομερά, κάνοντας αυτό δεν θα έχετε ποτέ μια άσχημη σκέψη, ούτε θα έχετε υπερβολική επιθυμία. Άρα, το αντίθετο. Άρα λοιπόν θα πρέπει κάθε μέρα να λέμε στον εαυτό μας τι άνθρωποι θέλουμε να είμαστε και μετά να πάμε να το κάνουμε. Και τέλος, φυσικά όσο και όλοι οι Ανατολίτες μύστες, έρχονται, λέει, και κλείνω, Χρήστο, λέει σε μια ομιλία του, έρχονται οι άνθρωποι σε μένα και ρωτούν πώς θα αποκτήσω ειρηνικό νου. Τους λέω, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, νους ειρηνικός. Δεν έχω ξανακούσει κάτι τέτοιο. Ο νους δεν είναι ποτέ ειρηνικός. Ο μη νους αποτελεί ειρήνη. Ο ίδιος ο νους δεν μπορεί ποτέ να είναι ειρηνικός, σιωπηλός. Η ίδια η φύση του νου είναι να βρίσκεται σε ένταση, σε σύγχυση. Η διάβγεια μπορεί να υπάρξει χωρίς το νου. Επομένως, μην προσπαθείς να πετύχεις έναν σιωπηλό νου. Αν το κάνεις αυτό ήδη από την αρχή, θα προχωρείς προς τη διάσταση ενός πράγματος αδύνατου. Και τέλος, ο Κρίσναμούρτι, σε αντίθεση με τον νόμο της έλξης, επικεντρώνονταν στην ελευθερία από τα δεσμά της σκέψης, Νίκο, και την πραγματική κατανόηση του τώρα και του εαυτού. Κάτι που έρχεται σε αντίθεση με την προσέγγιση τη σημερινή, που εστιάζει σε προσδοκίες για το μέλλον και την απόκτηση επιθυμητών πραγμάτων. Ευχαριστώ. Δεν με ενδιαφέρει να τα ακούσω στο YouTube. Κάποια δύναμη τον όθησε στο να αρχίσει να σκέφτεται. Αυτή η δύναμη είναι το πνεύμα. Προοδευτικά, όπως φαίνεται, έχουμε αποκοπεί όλοι από αυτή τη δύναμη. Δεν παρατηρούμε. Δεν προσπαθούμε να συνδεθούμε. Βλέπουμε τη φύση σαν ένα αποκούμπι, ας πούμε, ή σαν μια ευκαιρία για να νιώσουμε λίγο καλύτερα, αλλά στην ουσία δεν μπορούμε να συνδεθούμε ποτέ με τη φύση, παρόλο που είμαστε κομμάτι της φύσης. Μιλάμε για οικολογία, που κάτι είπαμε στην αρχή, χωρίς να μπορούμε να κατανοήσουμε πώς είμαστε εμείς μέσα σε όλο αυτό το κομμάτι που λέγεται φύση και οικολογία. Κρίνουμε, προσπαθούμε να βρούμε λύσεις κτλ. Αλλά όλα αυτά που κάνουμε, προς τι το όφελος, ας πούμε, του να δράσω. Στο κομμάτι της ψυχής, για να μπορέσει να αναδυθεί η ψυχή, πρέπει το πνεύμα να αρχίσει να λαμβάνει πρωταγωνιστικό ρόλο. Αν ο νους, το μυαλό μας δηλαδή, καθαρά το μυαλό, έχει τα ενία του ανθρώπου, το μόνο που μπορεί να του κάνει στην καλύτερη είναι παραγωγή συναισθημάτων. Τα συναισθήματα δεν εδράζονται σε καμιά καρδιά, σε καμιά ψυχή. Τα συναισθήματα δημιουργούνται μέσω του εγκεφάλου. Απλά επειδή είτε είναι θετικά είτε είναι αρνητικά, λειτουργεί έτσι ο μηχανισμός του ανθρώπου ώστε να μου προκαλεί κάποια διέγερση, να μου προκαλεί κάποιο αποτέλεσμα, είτε σωματικό είτε συμπεριφορικό, και απλά εγώ το βιώνω με αυτόν τον τρόπο. Αλλά τα συναισθήματα είναι παράγωγα του νου. Και όταν λέει η Έλληνα για αυτοπαρατήρηση, στην ουσία αυτό πρέπει να κάνουμε. Για να μπορέσουμε να παρατηρήσουμε το νου και πόσο τρέχει και πόσο μας εξουσιάζει. Οτιδήποτε ερέθισμα που μπαίνει από τα μάτια και περνάει, ή από τα αυτιά και μπαίνει στον εγκέφαλο και αρχίζει και επεξεργάζεται, αυτή η επεξεργασία, όπως ξέρουμε και από τους υπολογιστές, δίνει ένα αποτέλεσμα. Άμα γράψω εγώ 5 συν 7 ίσον, θα μου βγάλει ένα αποτέλεσμα. Άμα στο νου δώσω ερέθισμα, θα μου βγάλει ένα αποτέλεσμα. Πρέπει να αρχίσω να παρατηρώ τι είναι αυτό που μπαίνει και τι είναι αυτό που βγαίνει σαν αποτέλεσμα. Ξεκάθαρα, ο νόμος της έλξης είναι ένα new age που δεν είναι και τόσο new, γιατί είναι από το 19ο αιώνα, αλλά όλοι, δηλαδή στο δυτικό πνεύμα, και στην Ανατολή αλλά και στο δυτικό πνεύμα, υπήρξαν πάρα πολλοί σπουδαίοι άνθρωποι από το 19ο αιώνα και μετά, αλλά εκατομμύρια δεν έβγαλε κανένας. Εκατομμύρια έβγαλε η συγκεκριμένη κυρία που πήρε
και κατανόησε πώς θα κάνει αυτό που ήθελε, δηλαδή πώς θα γίνει αυτό που λένε σήμερα viral και πώς θα οικονομήσει με αυτό που ζητάει ο κόσμος. Γιατί ο κόσμος, δυστυχώς, αυτό ήθελε. Και αυτό που ήθελε ο κόσμος και θέλει ίσως ακόμα, εδράζεται σε πολύ χαμηλά επίπεδα συνειδητότητας. Εδράζεται στο ένστικτο. Μιλάμε για ένστικτο επιβίωσης. Όλη η κουβέντα, κυρίως γύρω από τα θέματα που μπορούμε να γράψουμε κάτω ή να σκεφτούμε ή να κάνουμε θετικές δηλώσεις, σαν μια κυρία που υπάρχει στο YouTube και στα TikTok και αυτά, που είναι συνέχεια χαμογελαστή και λέει «Έχω λεφτά, είμαι χαρούμενη, έχω αυτό, όλο το σύμπαν θα μου φέρει αυτά που θέλω». Δεν θεωρώ κάτι τέτοιο ισορροπημένο, αρχικά, και σαν ψυχολόγος, αλλά πρέπει να μπορέσουμε να δούμε τι είναι αυτό που θα μας ανεβάσει τη συνειδητότητα, τι είναι αυτό που θα μας φέρει πιο κοντά στο πνεύμα μας, τι είναι αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε και θα δράσουμε αξιοποιώντας και το νου, αξιοποιώντας και τα συναισθήματα, αλλά μην βάζοντάς τα στο βάθρο και κάνοντας ένα κλικ στο ότι ναι μεν φιλοσοφία στη μελέτη θανάτου, αλλά πρέπει να ζήσω κιόλας πριν πεθάνω. Αλλά πώς θα ζήσω πριν να πεθάνω? Αν είναι να ζήσω και το επιλέξω, να ζήσω με ένστικτα, να ζήσω μόνο με το πώς είναι η εικόνα μου, πώς είμαι κοινωνικά, πώς είμαι οικονομικά, αν να φοβάμαι αν θα πεθάνω. Ή άμα πω, ενώ φοβάμαι και το ξέρω όταν κάθομαι στο σπίτι μου το βράδυ, στο κρεβάτι μόνος μου, ξέρω ότι φοβάμαι. Όσο και να το έχω δηλώσει ότι όλα θα μου πάνε καλά, δεν θα πάθω τίποτα. Πάντα θα υπάρχει μέσα στο νου, γιατί αυτός ο φόβος του θανάτου έχει φωλιάσει στο νου μας από όταν υπήρξε ο άνθρωπος. Δεν μπορούμε να το βγάλουμε έτσι απλά με το να κάνω θετική δήλωση, απλά να το γράψω σε ένα χαρτί ή να κοιτάξω ψηλά και να περιμένω. Γνωρίζουμε τι υπάρχει μετά το θάνατο. Αν θέλει κάποιος το πιστεύει. Υπάρχουν άνθρωποι καταγεγραμμένα οι οποίοι λένε τι υπάρχει μετά το θάνατο. Αν το πιστεύουμε είναι άλλο θέμα. Αν θέλουμε να ασχοληθούμε με αυτό και να μελετήσουμε αυτό το κομμάτι είναι άλλο θέμα. Αλλά γιατί να φτάσουμε στο τι υπάρχει μετά το θάνατο όταν δεν ξέρουμε τι υπάρχει εδώ που ζούμε? Δηλαδή, να φιλοσοφήσω το τέλος μου, ας πούμε, ή το τι μπορεί να υπάρχει μετά, πολύ ωραίο και εμένα μου αρέσει, αλλά πρέπει να αρχίσω να παρατηρώ το τι κάνω εδώ που είμαι. Καθημερινά, δηλαδή, είπαμε και κάτι που άκουσα και για τα όνειρα. Τα όνειρα, κατά κύριο λόγο, είναι προβολές του υποσυνειδήτου. Υπάρχουν και προφητικά όνειρα. Υπάρχουν και όνειρα τα οποία συγχέονται με παρελθοντικές εμπειρίες, τις οποίες δεν τις θυμάμαι. Αν πιστέψουμε ότι υπάρχει μετρεσάρκωση ή παλιγενεσία, συνδέονται και με προηγούμενες ζωές. Πολλά. Αλλά αν δεν παρατηρήσω όλα αυτά, αν δεν βάλω κάτω να δω αυτό το ρημάδι που έχω στο κεφάλι μου μέσα, πώς τρέχει, τι μου δημιουργεί, τι σκέψεις, τι συναισθήματα, τι προβάλλει για να το δω ή να το φανταστώ ή να το νιώσω. Γιατί μου κάνει προβολές συνέχεια. Πρέπει να αρχίσω να το ελέγχω. Για να μπορέσω να το ελέγξω, χρειάζεται διαλογισμός, χρειάζεται προσευχή, χρειάζεται ο καθένας ό,τι επιλέξει ανάλογα με το πόσο ψηλά θέλει να ανεβάσει τη συνειδητότητά του. Χρειάζεται αρχικά να συντονίσω όλα μου τα κέντρα, χρειάζεται να κάνω σωστή αναπνοή, σωστή διατροφή. Χρειάζονται πάρα πολλά πράγματα. Οι αρχαίοι γνώριζαν πάρα πολλά από αυτά. Και δεν τα γνώριζαν γιατί ήρθε κάποιος εξωγήινος και τους τα είπε. Τα γνώριζαν γιατί άρχισαν να παρατηρούν. Και αφού άρχισαν να παρατηρούν, άρχισε να ανοίγει αυτό το εργαλείο και να αξιοποιεί αυτά τα οποία το πνεύμα τους οθούσε στο να ανακαλύψουν. Δεν ήταν όλοι οι αρχαίοι. Και επίσης και στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν σοφιστές που είχαν μια γνώση και σου έλεγαν πλήρωσε 10 δραχμές και να σου κάνω διάλεξη. Έλεγες δεν έχω 10 δραχμές, είμαι φτώχεια να πούμε. Εντάξει, παιδιά, θα έχουμε και διαλέξεις που είναι με 2 ευρώ. Εσύ θα παρακολουθήσεις τη διάλεξη με τα 2 ευρώ, δεν θα τα πω όλα από αυτά που ξέρω, θα σου πω μέχρι το 2 ευρώ. Αν ήθελες παραπάνω, έπρεπε να πληρώσεις. Οπότε από τότε υπήρχε αυτή η συνδιαλλαγή της γνώσης. Αλλά αυτοί οι σοφιστές είπαν πολλά πράγματα, αλλά δεν ήταν ποτέ μεγάλα πνεύματα να μείνουν στην ιστορία τους. Ψάχνουμε να τους βρούμε σε αναφορές στον Πλάτωνα, στον Αριστοτέλη, ότι ο τάδε σοφιστής είπε αυτό. Όλοι ξέρουμε όμως τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη γιατί έσπασαν το φράγμα που ο κάθε άνθρωπος
Ο απλός έχει χτίσει μόνος του. Και η φυλακή που κάτι είπε, πώς το πες για τη φυλακή? Ναι, ο νους όχι απλά φτιάχνει φυλακή, στην κάνει όσο τέλεια επιθυμείς. Ευρύχωρη, ευάρη, ευήλια, με λεφτά, με γυναίκες, με άντρες, με τα πάντα, αλλά είναι φυλακή. Γιατί δεν μπορεί ποτέ, όταν ο νους έχει τη δικαιοδοσία σου, δηλαδή μάλλον είσαι στη δικαιοδοσία του νου, να κάνεις αυτό το κουβαντικό άλμα και να δεις τον κόσμο από πάνω, κατά κάποιο τρόπο. Τον βιώνεις έτσι όπως είναι και ακόμη και αυτό το κάνουμε λάθος. Γιατί οτιδήποτε καινούριο, νεωτερικό, εφάνταστο, εύκολο, είναι πάρα πολύ εύκολο το να πω απλά δεν θα κάνω τίποτα και θέλω 10 μοίρια. Θα το γράψω σε ένα χαρτάκι και θα περιμένω να μου έρθουν τα 10 μοίρια. Δεν θα έρθουν ποτέ. Ακόμη και να προσπαθήσω να κάνω κάτι γι' αυτό, δεν θα έρθουν. Γιατί και έρχεται και ένα μεγάλο κομμάτι που το έχουμε παραλείψει εντελώς, που είναι η εξουσία. Ο άνθρωπος μαζί με όλα τα ωραία που σκέφτηκε, σκέφτηκε και την εξουσία. Και δεν την έχει αποβάλει από μέσα του, ούτε την εξουσία από ανθρώπου από άνθρωπο, ούτε την εξουσία που ασκεί ο ίδιος ο άνθρωπος στον εαυτό του. Και τον τραβάει πάρα πολύ πίσω στο κομμάτι της εξέλιξής του. Όταν η εξουσία ελέγχει το ποιος θα πάρει τα μοίρια, εγώ τι περιμένω? Όταν τα παιδάκια στην Αφρική, στη Γάζα, οι Έλληνες που πήγαιναν να δώσουν τρόφιμα, τους έχουν πάρει οι Ισραηλινοί και τους κάνουν τα λοιπά και κοφεύουν τα πάντα, δεν μιλάει άνθρωπος. Όταν ένας χριστιανός, ας πούμε, κάθεται έξω από τη Βουλή και περιμένουν όλοι πότε θα πεθάνει για να βγουν στον δρόμο και δεν έχουν βγει ακόμα στον δρόμο. Γιατί περιμένουν πάλι να του κάνουν ένα ωραίο μνημόσυνο κι αυτού, όπως κάνανε στον Αλέξη τον Γρηγορόπουλο, όπως κάνανε στον Παύλο το Φίσα. Γενικότερα, ο άνθρωπος αποδεικνύει ότι και εδώ που είναι, με ό,τι και ρημάδι να πάει να σκεφτεί, δεν μπορεί να σπάσει τα δεσμά του. Και πώς μπορείς να σπάσεις τα δεσμά σου όταν θα απελευθερωθείς από οτιδήποτε το περιβάλλον και οι γνώσεις σου δίνουν και θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο να τα θεωρείς άχρηστα. Εμάς μας λέγανε στην ψυχολογία, ας πούμε, ότι όταν θα έρθει ένας θεραπευόμενος πελάτης, οτιδήποτε, ό,τι ξέρεις, ό,τι γνώση έχεις, εκείνη την ώρα που έχεις απέναντι σου έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι διαφορετικός από τον οποιοδήποτε άλλο άνθρωπο, πρέπει να τα ξεχάσεις και να τον ακούσεις. Να είσαι εκεί, κυρίως να τον ακούσεις, όχι να του μιλήσεις. Έχουμε μπουχτίσει γνώση, και εγώ συγκεκριμένα διαβάζω πάρα πολλά βιβλία, έχω ένα κόλλημα π.χ. προσωπικό με τον Νίτσε και παντού ψάχνω σε οτιδήποτε ακούω να πάω κάπου να κολλήσω τον Νίτσε. Αυτό είναι δικό μου κόλλημα. Δεν σημαίνει ότι παντού, άμα πω κάτι για τον Νίτσε, ας πούμε, ταιριάζει. Αλλά αυτό είναι μια δικιά μου προσπάθεια που πρέπει να κάνω με τον νου μου και τις γνώσεις που έχω, να τις αφήνω λίγο στην άκρη και να μπορώ να παρατηρώ. Να παρατηρώ ότι είμαστε μια συντροφιά, ας πούμε, που προβληματιζόμαστε και συζητάμε και μεγαλύτερο δώρο από αυτό δεν υπάρχει. Ακόμα και 15 εκατομμύρια να μου φέραν τώρα, θα έλεγα και τι θα τα κάνω και πού να τα χαλάσω. Μετά θα είχα προβλήματα. Πώς θα τα αξιοποιήσω όλα αυτά? Εντάξει, θα πάω να πάρω ένα σπίτι, σιγά. Θα δουλέψω λίγο παραπάνω, θα πάω να πάρω ένα σπίτι. Τι να τα κάνω? Το κόλλημά μου δηλαδή δεν είναι τόσο χαμηλά, εδώ που λένε και στη γιόγκα, στα ένστικτα. Θέλω να ανέβω παραπάνω. Και καλό είναι όλοι μας να θελήσουμε να ανέβουμε λίγο παραπάνω για να μπορέσουμε να αλλάξουμε αυτόν τον κόσμο. Ο κόσμος δεν αλλάζει ούτε με συστήματα, ούτε με επαναστάσεις, ούτε με βία, ούτε με επιστήμη μόνο, ούτε με τίποτα. Χρειάζεται συνεργασία όλων αυτών των πραγμάτων, αλλά να υπάρχει ένας κοινός στόχος, να υπάρχει ένα παγκόσμιο πνεύμα, το οποίο εμείς πρέπει να το καλλιεργήσουμε σε μικρές ομάδες. Αφόρμητα δεν πρόκειται να γίνει τίποτα, γιατί αν ήταν να έχει γίνει, ήδη θα ζούσαμε σε μια κοινωνία χωρίς εκμετάλλευση, χωρίς κοινωνικές τάξεις, χωρίς φτωχούς και πλούσιους, χωρίς λοιμό, χωρίς βόμβες, χωρίς τίποτα. Δεν το έχουμε καταφέρει. Ελπίζω κάποιοι άνθρωποι να το νιώσουν σαν ανάγκη, να αρχίσει να ανοίγει αυτή η βεντάλια, το πνεύμα να φανεί, μάλλον να κλείνει η βεντάλια για να φανεί το πνεύμα από πίσω και να μας καθοδηγήσει όλους. Αυτά. Μεγάλη προσοχή. Εγώ στέκομαι σε ένα πράγμα, στο ότι πρέπει να σκεφτόμαστε. Ξυπνάμε το πρωί και πρέπει να σκεφτόμαστε. Πρέπει να σκεφτόμαστε ότι αν μην κάνω αυτό γιατί ο άλλος κοιμάται δίπλα, να μην κάνω φασαρία, να μην πετάξω κάτω τα σκουπίδια γιατί
θα μολυνθεί και θα είναι πολύ άσχημο. Δηλαδή όλες αυτές οι μικρές σκέψεις να γίνουμε καλύτεροι. Αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι έχω καμία άλλη δύναμη να αλλάξω τον κόσμο και. Άμα σκέφτομαι το διπλανό μου, σκέφτομαι να κάνω μια καλή πράξη, σκέφτομαι να είμαι σωστός στις υποχρεώσεις μου, να μην χρωστάω, να μην κάνω, όλα αυτά, πιστεύω ότι όσο με αφορά προχωράω και γίνομαι καλύτερος. Πολύ καλά όλα όσα ακούσαμε, αν και νομίζω ότι κάποια ήταν λίγο εκτός θέματος, ήταν σε περισσότερο γενικότερο πλαίσιο. Καταρχήν, εγώ ξεκινώντας την ομιλία, ανέφερα καταρχήν ένα ανέκδοτο και μετά ανέφερα και κάποιες εμπειρίες. Και είπα και το εξής, ότι οποιαδήποτε μορφή επίλυσης μέσω του νόμου της έξης που εγώ τον υποστηρίζω και τον πιστεύω, γίνεται με ανθρώπινο τρόπο. Δεν γίνεται να σχεδιάσω εγώ στο κεφάλι μου ένα αυτοκίνητο και την άλλη μέρα να το βρω απ' έξω με το κλειδί στο χέρι στο σπίτι. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Μην ονειρεύεστε τέτοια πράγματα. Τι μπορεί να γίνει όμως? Μπορεί την άλλη μέρα εκεί που πάω στη δουλειά μου να συναντήσω έναν φίλο που είχα καιρό να τον δω, να πιάσουμε κουβέντα και να μου πει: «Μωρέ, θέλω να πουλήσω το αυτοκίνητο γιατί θέλω να πάω στο εξωτερικό», ας πούμε. Και να μου πει μια καλή ευκαιρία να αγοράσω ένα καινούργιο αυτοκίνητο. Το ίδιο μπορεί να γίνει με οποιοδήποτε υλικό αγαθό. Αν προσέξετε στα περιστατικά που ανέφερα τα προσωπικά, υπήρχαν τρίτα πρόσωπα στη μέση που επενέβησαν κατά κάποιο τρόπο για να λύσω εγώ, για να προσεγγίσω τους στόχους που είχα. Πάντα η προσέγγιση των στόχων μέσω του νόμου της έλξης γίνεται με ανθρώπινο τρόπο. Μαγικά δεν γίνεται τίποτα. Όσο και να γράψεις στην τσέπη θέλω 1 δισεκατομμύριο, 1 εκατομμύριο, δεν πρόκειται να έρθει μόνο το αυτό. Αυτό το πολύ να συμμετάσχεις κατά λάθος κάπου ή να σου πει ένας μορφός που σε βρήκε στον δρόμο: «Ρε φίλε, πάρε ένα λαχείο, ξέρω εγώ και εσύ, στο κάνω δώρο», και να σου κάτσει. Δεν υπάρχει περίπτωση άμα δεν κάνεις κάτι ή άμα περιμένεις την επιβίωση του Αγίου Πνεύματος. Άλλο λέει όμως ο νόμος της έλξης. Αυτό λέει ο νόμος της έλξης. Όχι, δεν λέει αυτό. Εξήγησα ότι λέει αυτό συγκεκριμένο. Προσέξτε, το μυστικό είναι μια εμπορική εκμετάλλευση. Η εμπορική εκμετάλλευση του νόμου. Όπως υπάρχουν και οι εμπορικές εκμεταλλεύσεις σε διάφορα άλλα πράγματα. Και το νόμο της έλξης. Δεν απασχολεί εμένα. Εγώ σας είπα το μυστικό καταρχήν δεν θεωρώ ότι είναι σωστός ο τίτλος. Εγώ μιλάω με την γενικότερη. Εγώ πιστεύω το νόμο της έλξης, δεν πιστεύω το μυστικό. Το νόμο της έλξης. Ο οποίος νόμος της έλξης τι μας λέει? Λέει κάποια πράγματα. Ναι. Ότι ναι, μιλάει για πράγματα, μιλάει για καταγραφές. Δεν ξέρω, εγώ οι εμπειρίες στην δικές μου. Άρα υπό προϋποθέσεις. Γιατί η έλξη μπορεί να υπάρχει όταν από τη μία μεριά είναι θετική και από την άλλη αρνητική. Προσέξτε. Παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση, έτσι όπως το αντιλαμβάνεται ο πολλής κόσμος, ότι θα ονειρευτώ ένα καλό αυτοκίνητο και την άλλη μέρα θα το δω έξω με τα κλειδιά στο... Λοιπόν, προσέξτε. Δεν υπάρχει διαχωρισμό. Παιδιά, ακούστε. Σε μια ελληνική ταινία, η οποία λέγεται, και έκασα και την είδα χθες το μεσημέρι, γιατί ήθελα να το αναφέρω αυτό, τι κάνει ο άνθρωπος για να ζήσει, με τον Κώστα Χατζηχρήστο. Ο Κώστας Χατζηχρήστος σε μια ταινία έχασε τα πάντα και θα πήγαινε φυλακή γιατί δεν είχε πληρώσει το ΙΚΑ. Και ήταν στη φάση που ήταν έτοιμος ο αστυνόμος να τον πάει στη φυλακή. Εκεί τον λέει: «Θεέ μου, στείλ μου 30.000 να πληρώσω το ΙΚΑ». Και ξαφνικά πέφτουν από πάνω 30.000. Πώς δεν τα στείλει ο Θεός? Τι είχε γίνει, ας πούμε? Είχε γίνει ένας τσακωμός σε ένα διαμέρισμα στην πολυκατοικία ενός γαμπρού με τη γκόμενα, να το πούμε έτσι, και του λέει: «Δεν τα θέλω τα λεφτά σου, τα πετάω από το παράθυρο». Και έτυχε να είναι από κάτω ο Χατζηχρήστος. Δηλαδή που δεν έκανα. Όλα γίνονται. Πώς προκαλεί τη τύχη? Αυτό είναι το άθροισμα. Συγχρονικότητα, την είπαμε. Η συγχρονικότητα. Άλλο νόμος της έλξης. Η συγχρονικότητα είναι μαζί. Για μένα είναι το ίδιο πράγμα. Η συγχρονικότητα του Jung είναι διαφορετική από τον νόμο της έλξης, όπως και η θετική σκέψη είναι άλλο. Τα γεγονότα πώς εξελίσσονται? Από τα θέλω. Εσύ και λες σαφώς για τον υπάρχει. νόμο της έλξης σήμερα και λες ότι εσύ τον πιστεύεις. Εγώ πιστεύω ότι η συγχρονικότητα. Η προσωπική σου άποψη. Η προσωπική μου άποψη και με εμπειρίες και με παραδείγματα. Η συγχρονικότητα και ο νόμος της έλξης για μένα είναι στο ίδιο πράγμα σχεδόν. Γιατί μέσω συγχρονικότητας παράγεται το αποτέλεσμα του θέλω μέσω του νόμου της έλξης. Η συγχρονικότητα δεν ισχύει έτσι απλά. Πώς αλλιώς θα γίνει? Έλα να μας εξηγήσεις πώς το εννοείς. Πώς θα πραγματοποιηθεί το θέλω? Δηλαδή, αν δεν ερχόταν ο συμμαθητής
ο οποίος ήταν από άλλη τάξη, να μου πει, ξέρεις, πάμε στο. Πώς θα βρισκόμουν εγώ σε επαφή. Ωραία. Και εγώ ανέφερα πριν, τα παιδιά στη Γάζα δεν θέλουν να φάνε. Αυτό δεν μπορώ να στα απαντήσω. Δεν μπορώ να στα απαντήσω. Ο νόμος της Έλξης που πλασάρεται σαν φυσικός νόμος και συμπαντικός, γιατί έτσι πλασάρεται ο νόμος της Έλξης, σαν συμπαντικός φυσικός νόμος. Ναι, έτσι πλασάρεται. Τα παιδιά στη Γάζα, στην Αφρική, εμείς εδώ με τα μνημόνια που έχουμε ξεπατωθεί, με τον κορονοϊό, με οτιδήποτε, δεν το σκεφτόμαστε ή δεν το θέλουμε τόσο πολύ για να μας έρθει. Δεν μπορεί να σε τροφή προσκέψη για το σπίτι. Υπάρχουν. Δεν χρειάζεται να συμφωνήσουμε. Όχι, υπάρχουν. Υπάρχει. Και φωνάζω για να ακούγομαι, όχι ότι. Κοίταξε, υπάρχουν. Όσον αφορά τα παιδιά της Γάζας και όλα αυτά τα υπόλοιπα. Στο μυαλό των παιδιών της Γάζας όμως, δεν είναι ξεκάθαρο τελείως να έχει φύγει όλος ο φόβος από εδώ και να είναι μόνο αυτό το πράγμα. Ναι, γιατί όπως είπα υπάρχει και μια εξουσία η οποία πάει και τα βομβαρδίζει. Και εμάς εδώ υπάρχει μια εξουσία η οποία μας. Πώς θα φτάσουμε σε λιμοκτονία. Άμα συνεχίσουμε έτσι οικονομικά σαν χώρα. Τα αποθεματικά της χώρας θα αντέχουν για 3 μέρες. Με επίσημα στοιχεία. Πόσο Χρήστο? 3 μέρες. Τα οικονομικά μας. Το αποθεματικό της χώρας, αν γίνει οτιδήποτε πόλεμο, αντέχουν για 3 μέρες. Όχι, λάθος. Καθόλου. Ναι, τώρα. Και ένα μήνα να είναι, και ένα χρόνο. Βασίλη, πρώτα θα σταματήσω να πληρώνω τις συντάξεις, να το ξέρεις. Λοιπόν, ακόμα χειρότερα από 3 μέρες. Λοιπόν, μην ξεφεύγουμε, κύριε, μην ξεφεύγουμε. Λοιπόν, καταρχήν, δεν μπορώ εγώ να βοηθήσω σε αυτό. Εγώ ξέρω, έχω ορισμένα. Θέλω να θέλετε να σας πω όσες εμπειρίες θέλετε ακόμα, που για μένα ερμηνεύτηκαν εκ των υστέρων, θα μου πεις, με τον νόμο της Έλξης. Όχι, δεν κολλάω στο μυστικό. Όχι, όχι. Μην κολλάμε, γιατί έχω δει πάρα πολλά. Όχι το βιβλίο. Λοιπόν, έχω δει πάρα πολλά βίντεο. Δηλαδή, ας κοιτάξουμε λίγο το δικό μας κομμάτι του καθένας, να δει τι ανθρώπους έχει στις παρέες τους, Ναι. Αυτό θα έλεγα τώρα. Καταρχήν, για να το συζητήσουμε. Στο στερόνες μετά, έτσι, αδρεναλίνες. Μισό λεπτό ρε παιδιά. Αυτό δεν λέω λίγο. Μέσω ανθρώπων θα έρθει η λύση στο πρόβλημα. Μέσω... Δεν λέω αυτό. Απλά δεν έχουμε ένας άνθρωπος που είναι, πάντα... Αρνητικός. Ναι, δεν ελκύει κόσμο, δεν ελκύει και πράγματα. Δεν έχει κάποιο δίπλα του χαρούμενο και ευχαριστημένο. Δεν μπορεί με αυτό. Δεν μπορεί, ναι, φυσικά. Ένας άνθρωπος που είναι μέσα στα νεύρα συνέχεια, μέσα στα τσίτα, πάλι θα έχει τέλος. Ακριβώς. Αυτό θα έλεγα τώρα. Θα έλεγα ότι ένα από τα κόλπα, να το πω, από τα τρίκ για να μπορέσει να λειτουργήσει για πάρτι μας, είναι να έχουμε πολλές και καλές κοινωνικές σχέσεις. Να αφήνουμε καλό αποτύπωμα στους άλλους. Θα βοηθήσει το σύμπαν για να σου φέρει πιο γρήγορα τη λύση. Να το πω έτσι απλά. Άρα λοιπόν, μέσα στις τεχνικές, αν μπορώ να το πω έτσι, είναι αυτό, δηλαδή να έχουμε καλές κοινωνικές σχέσεις. Γιατί μέσα από αυτές θα έρθει η ανθρώπινη λύση στο οποιοδήποτε θέλω μας. Ανθρώπινη λύση, όχι μαγική. Έγραψα θέλω 1 εκατομμύριο και αύριο το πρωί θα το βρω στον δρόμο. Που ίσως να μπορεί να γίνει και αυτό. Το να σκεφτόμαστε θετικά, να σκεφτόμαστε το πρόβλημα στον ενεστώτα χρόνο, να μην βάζουμε από την αρνητική έννοια, δηλαδή να μην λέμε δεν θέλω να αρρωστήσω, να λέμε θέλω να είμαι υγιής. Είμαι υγιής. Τα είπαμε αυτά. Τα είπαμε. Αυτά είναι οι βασικοί κανόνες για να λειτουργήσει ο νόμος της Έλξης. Κατά μένα. Γιατί μιλήσαμε και για τη θετική σκέψη, επιμένεις ότι αυτό είναι ο νόμος της Έλξης, ναι, να το προχωρήσουμε. Βασικά, να μιλήσει και κάποιος άλλος. Και μπορώ να πω... Δεν σκέφτεται, δηλαδή γνωρίζω πολλά άτομα που δεν σκέφτεται. Κώστα, ναι, αλλά παιδιά είπαμε και πολλά πράγματα εκτός. Δύο πράγματα. Βλέπουμε ότι, και τελειώνω, ότι δεν, ο ένας είναι εδώ και ο άλλος είναι εκεί. Λοιπόν. Δεν υπάρχει. Ακριβώς. Είπες το πρόβλημα που έχουμε γενικότερα σαν ανθρωπότητα. Δεν σκεφτόμαστε. Αυτό δεν σκεφτόμαστε, παιδιά. Αυτό είναι το θέμα σήμερα. Γιατί άμα σκεφτόμαστε θα κάνουμε πολλά πράγματα. Ωραία. Δεν σκεφτόμαστε ο ένας τον άλλον. Γενικά τα κράτη. Ναι, ωραία, Βασίλη. Ορισμένα λαϊκά ρητά, τα οποία για μένα πάλι εναρμονίζονται με τον νόμο. Πρόσεχε τι εύχεσαι. Μη βάζεις με το νου σου το κακό. Καλομελέτα και έρχεται. Υπάρχει η τύχη του Ατζαμί, αλλά αυτό θέλει άλλη ανάλυση. Λοιπόν,
Αυτά τα πραγματάκια, ας πούμε, που τα λέμε στην καθημερινότητα, για μένα είναι εναρμονισμένα με το θέμα νόμος της έλξης. Τώρα από εκεί και πέρα είναι και άλλα πράγματα που θα μπορούσαμε να πούμε, αλλά μην το ξεχρονιάσουμε. Εγώ σας είπα εμπειρίες, σας είπα την ερμηνεία, ό,τι θέλετε συνεχίζουμε. Εγώ όταν αναφέρθηκα πριν, γι' αυτό είπα την κοινωνική έλξη, γιατί όλα αυτά είναι τεχνικά. Όταν δημιουργεί ένας 1.035, 40 πόσο αυτή, δεν ξέρω, δεν τη δημιουργούν για να ισορροπήσουν τις κοινωνίες και τον άνθρωπο. Τα δημιουργούν για να περιπλέξουν περισσότερο τον εγκέφαλο του ανθρώπου, να μην σκέφτεται το λογικό και το πρέπον, την καθημερινότητά του, τις προτεραιότητές του και όλα αυτά, βάζοντας τη σκέψη του σε διαφορετικό άξονα. Και όταν είπα ότι αναγνωρίζω τη σωματική, ψυχική και ενεργειακή, εννοώ ότι δεν υπάρχει στην ουσία έλξη, υπάρχει θέλω που έχει ο κάθε άνθρωπος και αυτό θα βγει θετικό όταν η σκέψη σου και η ενέργειά σου είναι σωστή. Έτσι, εγώ όταν είχα επιχείρηση, ό,τι δυσκολία μου είχα τη μέρα, καθόμουν, κοιμόμουν, γιατί ο ύπνος ήταν το μεγαλύτερο αγαθό για μένα και έβρισκα πάντα τη λύση. Δεν υπήρχε κάτι, γιατί υπήρχε μέσα στο υποσυνείδητό μου η λύση, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσα να τη βρω. Κοιμώντας, λόγω που η καρδιά μου άρχιζε να μην λειτουργεί και να ξεκουράζεται, ο νους δεν σταματάει ποτέ να δουλεύει, έβρισκε πιο άνετα τη λύση. Τίποτα άλλο. Όταν η θετική σκέψη συνδυάζεται και με πράξεις, υπάρχει αποτέλεσμα. Δεν είναι κακό το να έχουμε και αρνητικές σκέψεις. Εγώ προσωπικά αυτό που κάνω είναι να γράφω, γιατί δεν θέλω να αφήνω καμιά μέρα να πηγαίνει χαμένη, οπότε πάντα καταγράφω τα καλά πράγματα που θα ήθελα να κάνω και να βρίσκω τρόπους που θα με οδηγήσουν σε ένα καλό αποτέλεσμα. Αλλά να δουλεύω, δηλαδή να καταγράφω τις θετικές μου σκέψεις και να σκέφτομαι τρόπους που θα τις υλοποιήσω και να εργαστώ για αυτές. Αυτό με έχει βοηθήσει να κάνω η θετική σκέψη. Να μην μένω μόνο στη σκέψη και να περιμένω να πραγματοποιηθεί έτσι ουρανοκατέβατο, αλλά με βοηθάει πολύ το να καταγράψω το τι θέλω να πετύχω, για να με βοηθάει να πηγαίνω σε ένα κανάλι και να εργάζομαι προς αυτό. Και κάθε φορά κάνω έναν απολογισμό, εβδομαδιαίο, ημερήσια, ανάλογα με το χρόνο μου, για το τι έχω καταφέρει και πώς το κατάφερα. Δηλαδή, πάντα λέω να συναντώ ανθρώπους που να με κάνουν να πηγαίνω ένα βήμα μπροστά, να γίνομαι καλύτερη. Και τελικά, ίσως αυτή η καταγραφή βοηθάει στο να αποφεύγουμε ό,τι μας πηγαίνει πίσω. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν συναναστραφώ κόσμο που ξέρω ότι δεν θα με βοηθήσει να εξελιχθώ ως άνθρωπος, να γίνω καλύτερη, απλά τον αποφεύγω. Άρα αυτή η καταγραφή για μένα είναι ένας τρόπος να δουλεύω προς μία κατεύθυνση που με βελτιώνει εμένα και τη ζωή των άλλων γύρω μου. Οι σκέψεις μου αφορούν και η καταγραφή και τη δική μου ζωή και των ανθρώπων που αγαπώ. Δηλαδή πάντα βάζω το πώς θα ήθελα να είναι τα παιδιά μου και οραματίζομαι κάποια πράγματα, τα εύχομαι και προσπαθώ όσο περνάει από το χέρι μου να εργάζομαι προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό, δηλαδή είμαι υπέρ της θετικής σκέψης, αλλά με δουλειά. Γιατί βλέπω ότι όλα τα καλά αποτελέσματα βγαίνουν με προσπάθεια δική μας. Και άλλο σκέψη, περισσότερο και άλλο όχι. Ναι. Μια γνώση και πάμε προς τα εκεί. Εντάξει, οι αρνητικές... Όταν δεν σκέφτεσαι όμως, ναι. Όταν δεν σκέφτεσαι, δεν κάνεις τίποτα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που δεν σκέφτεται, απλά μερικές φορές θέλουμε να πιστεύουμε ότι διώχνοντας αυτό και λέγοντας δεν υπάρχει, ότι θα έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα με πολύ εύκολο τρόπο.
Ναι, λογικό είναι να έχουμε και θετικές σκέψεις και αρνητικές. Εγώ τις αρνητικές προσπαθώ να τις εξηγήσω γιατί υπάρχουν και να βρω μια λύση και να τις αντικαταστήσω ή να προσπαθήσω να τις διορθώσω και δεν φοβάμαι να παραδεχτώ ότι έχω αυτό το φόβο, έχω αυτή την αδυναμία ή τέλος πάντων δεν κάνω ότι δεν υπάρχει. Υπάρχει και θα προσπαθήσω να βρω έναν τρόπο να το ξεπεράσω. Αυτά. Ευχαριστώ. Ορισμένα πραγματάκια, πολύ λίγα, τίποτα, επιγραμματικά. Λοιπόν, ένα ωραίο, παρακαλώ. Ο αρχαίος λέει, μισό λεπτό παιδιά. Ο αρχαίος Κινέζος φιλόσοφος Λάο Τσου έθεσε το εξής: πρόσεξε τη σκέψη σου, διότι γίνονται λόγια. Πρόσεξε τα λόγια σου, γιατί γίνονται πράξεις. Πρόσεξε τις πράξεις σου, γιατί γίνονται συνήθειες. Πρόσεξε τις συνήθειές σου, διότι γίνονται χαρακτήρας. Πρόσεξε το χαρακτήρα σου, διότι γίνεται πεπρωμένο. Τα λέει όλα. Υπάρχει άλλο ένα ακόμα, πολύ ωραίο, το οποίο λέει το εξής: ζήτησα δύναμη και ο Θεός μου έδωσε δυσκολίες για να με κάνει πιο δυνατό. Ζήτησα σοφία και ο Θεός μου έδωσε προβλήματα για να τα λύσω. Ζήτησα εμπειρία και ο Θεός μου έδωσε μυαλό και υγεία για να δουλέψω. Ζήτησα κουράγιο και ο Θεός μου έδωσε εμπόδια για να τα ξεπεράσω. Ζήτησα αγάπη και ο Θεός μου έδωσε πονεμένους ανθρώπους για να τους βοηθήσω. Ζήτησα χαρές και ο Θεός μου έδωσε ευκαιρίες. Δεν έλαβα τίποτα από ό,τι ζήτησα, όμως έλαβα όλα όσα χρειαζόμουν. Επόμενος, αν τέλειωσες Κώστα. Τελείωσα. Δεν το ξέρω, φίλε. Το βρήκα. Πάμε. Δεν έχει να κάνει. Εμένα μου άρεσε. Ποιος θέλει να μιλήσει τελευταία? Δεν μπορώ να το βρω τώρα. Να τοποθετηθεί. Υπάρχει άλλο ένα πολύ αυτό το από μνήμες. Μην περιμένεις να κερδίσεις κάτι που δεν έχεις κερδίσει, αν δεν κάνεις κάτι που δεν έχεις κάνει. Δηλαδή, ό,τι και να λέμε, αν δεν υπάρξει πράξη, τελετώνοντας την εξουσία. Μια μικρή ιστοριούλα θα πω, έτσι, που άκουσα προκαιρού στο ίντερνετ. Είναι δύο παιδάκια στην κοιλιά της μαμάς τους, προφανώς κάποιος το έχει ακούσει κιόλας, δίδυμα. Το ένα λέει, έχει έτσι στο μυαλό του μια απορία, λέει, ήθελε να ξέρω τι υπάρχει έξω από εδώ, σκέφτεται. Και του λέει το άλλο, δεν υπάρχει τίποτα, εδώ είμαστε, το φαγητό μας, η μητέρα μας, η ζεστασιά μας, εδώ είναι η ζωή, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Μα όχι, λέει, κάτι θα πρέπει να υπάρχει, ακούω το χτύπο, λέει, της καρδιάς. Όχι, του λέει, μην είσαι χαζός, λέει, δεν υπάρχει τίποτα έξω από εδώ. Τέλος πάντων, να μην μακρηγορήσω πολύ, λεγόταν περισσότερα, η ουσία είναι ότι όταν γεννηθήκανε, έξω από τη μήτρα της μητέρας τους υπήρχε ένας πολύ μεγαλύτερος κόσμος με πολύ πιο θαυμαστά πράγματα. Εμείς αυτή τη στιγμή, προφανώς, έτσι όπως το έχω στο μυαλό μου από αυτά που μπορώ να γνωρίζω, ασχολούμαστε με το υλικό μας κομμάτι και αυτά που προσπαθούμε να προσεγγίσουμε τώρα, αυτή η έλξη, η συμπαντική να το πω, ανήκει σε κάτι άλλο που δεν έχει να κάνει με το υλικό μας κομμάτι. Ανήκει σε ένα πνευματικό επίπεδο, πολύ παραπέρα, που δεν το έχουμε διδαχτεί, δεν το γνωρίζουμε καν. Οπότε όλα αυτά είναι ψήγματα που ακούσαμε, διαβάσαμε ή σκεφτήκαμε. Αυτό μόνο. Ναι. Άλλος? Εγώ θα απαντήσω στην κυρία Ειρήνη για όλες τις απόψεις που ακούστηκαν. Εμείς εδώ δεν θέλουμε να συμφωνήσουμε, δεν είναι αυτός ο σκοπός του φιλοσοφικού καφενείου. Είναι απλά να θέσουμε το σπόρο και να αρχίσουμε να το επεξεργαζόμαστε ατομικά ο καθένας. Μπορείτε να συνεισφέρετε και στην κίνηση, αλλά το ερώτημα είναι, θέλουμε να αντιμετωπίζουμε αυτά τα προσωρινά που συμβαίνουν, δηλαδή να αντιδράσουμε μόνο στα γεγονότα, στην απεργία πείνας του δύστιχου πατέρα στο Σύνταγμα, μόνο σχετικά με το έγκλημα των τεμπών, πρέπει να αναρωτηθούμε. Θέλουμε πρόσκαιρες λύσεις ή θέλουμε κάτι μόνιμο? Και ταιριάζει λίγο και με τον νόμο της έλξης σήμερα, γιατί ναι, μεν η θετική σκέψη βοηθά ή να κάνουμε κάποια πράγματα συγκεκριμένα και ορισμένα και να περιμένουμε κάπως να έρθουν ανταποδοτικά, αλλά θέλουμε μόνιμες λύσεις. Αυτό είναι το ερώτημα που θα θέσω εγώ φεύγοντας, ή θέλουμε προσωρινές? Το ίδιο
απαντάω και για τη δράση που ρωτήσατε. Πάνω σε αυτό το επίπεδο, με αυτό το πνεύμα. Αν θέλουμε να αντιδράσουμε για το συγκεκριμένο γεγονός, ναι, είπε και ο Χρήστος, υπάρχουν οι πορείες και είναι χρήσιμο να συμβεί και πρέπει κοινωνικά να κατεβαίνουμε. Αλλά για πιο μόνιμες λύσεις θα πρέπει ο καθένας να αναρωτηθεί τι καλό έχει μέσα του, γι' αυτό και η θετική σκέψη βοηθά. Θα πρέπει κάπως στη ζωή να την παίρνουμε θετικά, να μην σκεφτόμαστε μόνο το αρνητικό, να σκεφτόμαστε και το αρνητικό, αλλά να χρησιμοποιούμε και τα ταλέντα μας, τις ικανότητές μας. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και εδώ. Τι καλό μπορεί να ανασύρει ο καθένας από μέσα του και να το φέρει σε δράση. Εμείς στην κίνηση έχουμε διάφορους τομείς. Μπορείτε να πάρετε και φυλάδιο φεύγοντας, όπου ασχολιόμαστε με διάφορα θέματα, όπως σαν κίνηση γενικά. Εδώ στο Αγρίνιο ακόμη το φιλοσοφικό καφενείο κάνουμε και ευελπιστώ σιγά σιγά να μπορέσουμε να δραστηριοποιηθούμε περισσότεροι άνθρωποι και σε περισσότερους τομείς. Εκτός δηλαδή από την αυτογνωσία, ο σκοπός μας είναι να ασχοληθούμε με την τέχνη, με τον πολιτισμό, με το θέατρο, με το κινηματογράφο, να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε ωραία έργα και να δημιουργήσουμε ίσως και κάποια έργα. Εκτός από την τέχνη, μέσα στους τομείς δράσης μας είναι και η πολιτική, είναι η οικολογία, με σκοπό να φτάσουμε στην επιθυμητή ευτοπία. Αλλά να βάλουμε, θα το πω και αυτό, αλλά να βάλουμε το σπόρο σιγά σιγά ο καθένας, το λιθαράκι του. Άρα λοιπόν θα πρότεινα να σκεφτείτε ποιος είναι ο τομέας που σας ενδιαφέρει και να καθίσουμε να συζητήσουμε τι μπορούμε να κάνουμε από κοινού. Μπορείτε να συμπληρώσετε, αν δεν έχετε το όνομά σας στη λίστα, και να τα πούμε με το τέλος της συνάντησης. Το τετραγούδι που γράψατε ήταν ωραίο, με την έννοια ότι εκφράσατε, ήταν μία αφορμή για να εκφραστείτε. Αυτό πήγε στην κίνηση και το εκτιμούμε δεόντως. Εγώ πετάω, ας πούμε, δύο στίχους που έγραψα. Μας έδωσε στροφή. Έλα, πες το εδώ για να κλείσουμε το Βασίλη. Έλα, πες το. Θα κλείσουμε με σένα, με το στίχο αυτό και να τελειώσουμε. Να πω τους στίχους, γιατί αυτό βασικά... Και έτοιμος και μαζί με τον Κώστα εδώ το γράψατε το τραγούδι. Λοιπόν, μας άρεσε πάρα πολύ, γιατί αυτό το τελευταίο που γράψαμε, που έλεγε μας έδωσε στροφή να προβληματιστούμε και από τα πρέπει μας να απελευθερωθούμε. Αυτά τα δύο πιστεύω ότι είναι ο λόγος που έρχομαι εδώ. Και πραγματικά μου δίνει τροφή αυτή η συζήτηση. Δηλαδή πήρα ένα καφέ και άκουσα τόσα πράγματα, δηλαδή φεύγω γεμάτος, με θετική σκέψη. Λοιπόν, τώρα το τραγούδι πρέπει κάποια στιγμή την άλλη φορά να φέρει καλώδιο εδώ πέρα, στο ίντερνετ να το βάλουμε να το ακούσουμε. Έτσι δεν είναι. Την άλλη φορά θα έχεις καλώδιο στο άλλο επεισόδιο. Γεια σας. Λοιπόν, ευχαριστώ.